Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε? Καλησπέρα, άργησα λίγο να ξεκινήσω. Συμβαίνουν και απρόοπτα αυτές τις μέρες, μόνο πρόοπτα συμβαίνουν. Πού να μπήκε καλά ο ανάδρομος. Πώς σας βρήκε ο ανάδρομος? Καλά, τι κάνετε? Ήχο έχετε τώρα, όλα καλά. Λοιπόν, να σε καλά Σοφάκη, καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Τι γίνεται, πώς περνάτε? Περιμένω να μαζευτούμε. Καλησπέρα, παιδιά. Κάτσε λίγο, γιατί... Ωραία. Γιατί δεν έχετε ήχο τώρα? Χθες πήρα απουσία γιατί με έπιασε ξαφνικά ένα ρίγος και άστα. Αλλά οκ, όλα καλά σήμερα. Και εγώ περίμενα πώς και πώς. Όλα καλά τώρα, μ' ακούτε κανονικά και εμένα μου λείψατε. Ωραία. Δεν είχα ξεκινήσει, γι' αυτό δεν είχατε ήχο. Από αύριο ξεκινάει. Τι, από αύριο 5, εντάξει. Εμένα με ξεκίνησε πριν με κάποιες μέρες. Οπότε όλα καλά. Τώρα. Όχι, δεν έχω τίποτα. Μια χαρά είμαι. Απλά ξέρεις, με πιάσε ένας πόνος έτσι περίεργος. Αλλά και δεν πειράζει. Να σε καλά, Πινελόπη. Καλησπέρα, παιδιά. Τι λες? Ταξιδεύεις και πας στην καρδιά των γεγονότων. Αχ, Αγγελικούλα, άντε. Με το καλό. Και εμένα Στυλιανή μου λείψατε. Λοιπόν, καλησπέρα. Να σε καλά, κούλα. Καλησπέρα, Άννα, Άλεξ, καλησπέρα, Βασιλική, Γεωργία, Ζανέτ, Μαρία, Μπολτ, Αναστασία, Εύα, όλους σας χαιρετώ, παιδιά. Πέρασε λίγο, καθυστέρησα, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε κατευθείαν το άνοιγμα για να δούμε τι θα γίνει σήμερα. Λοιπόν, το άνοιγμα μας περίμενε τώρα, να βρω και τον τίτλο. Λοιπόν, ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, να το πω έτσι, σε αναζητά απεγνωσμένα. Το έχουμε κάνει μερικές φορές αυτό το άνοιγμα. Πάμε να δούμε και σήμερα τι θα γίνει. Σε αναζητά, δεν σε αναζητά. Ρενάκι, τι θέλει αυτός ο άνθρωπος από σένα, τέλος πάντων, αυτός, αυτή. Το άνοιγμα είναι γενικό. Πάμε να δούμε αυτό που λέει ο τίτλος, σε αναζητά. Καλησπέρα. Μεγάλο το κενό, Τι λες, Σούλα? Είδες τον ύπνο σου, έγινε και λες έγινε το θαύμα, ήρθε. Σε πήρε τηλέφωνο τέλος Ιουλίου μετά από 3 μήνες, αλλά μέχρι εκεί τι κάνεις, πώς είσαι? Τίποτα, περιμένεις ξανά να πάρει. Δεν κάνεις τίποτα εσύ. Δεν ξέρει τι θέλει. Να πω κι εγώ, Ρενάνση, να πω Ρούς, να τα πω όλα. Μπρούνα, καλησπέρα. Λοιπόν, πάμε, παιδιά, να δούμε αυτό το άτομο που λέει εδώ ότι μας αναζητά. Τι θέλει, τέλος πάντων, από τη ζωή μας. Σε ευχαριστώ, Αγγελικούλα. Πάμε να δούμε τι θέλει και αναζητά. Τι αναζητά. Βασιλιάς νερού, βγαίνει βλαμμένο. Sorry για τη λέξη, το λέω χαριτολογώντας. Τι να θέλει, παρακολουθεί απλά. Τι παρακολουθείς, Χριστιανέ μου? Στείλε στα κορίτσια μου ένα μήνυμα, εδώ πέρα τελειώνουμε. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Τον μαλώνω τώρα, ξέρεις εσύ. Λοιπόν, Βασιλιάς νερού. Κοίταξε να δεις τώρα. Εδώ μιλάει για θέματα εμπιστοσύνης. Αυτός μόνος στο κεφάλι του. Έχει συναισθήματα. Καλό αυτό. Επίσης λέει ότι τα κρύβει τα συναισθήματα. Μας τα κρύβει κιόλας. Κρύψτα. Δηλαδή δεν τα καταλαβαίνω κάποια πράγματα, αλλά πού θα πάει, θα τα καταλάβω. Δεν εκφράζεται, κάτι φοβάται. Νιώθει μια ανασφάλεια. Γενικά μιλάμε για ότι όποιο ζώδιο και να είναι ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, δείχνει ανούλα μια ανασφάλεια, δείχνει ότι παρακολουθεί από απόσταση, ίσως χιλιομετρική, ίσως οποιαδήποτε είδους απόσταση. Γενικά έχει ένα άτομο δίπλα του, ένα μου δείχνει εδώ και κάποια άλλα που είναι δευτερεύοντες σημασίας, αλλά ένα άτομο παίζει ρόλο στα πόδια αυτού του ανθρώπου και κινείται γύρω του, γύρω της και είναι η αιτία που σε λαχταράει αυτή η κατάσταση, δηλαδή
μάλλον κάποιο άτομο γύρω από αυτό το πρόσωπο βάζει εμπόδια να πω και κάποια άλλα, αλλά εκείνα τα άλλα τα άτομα δεν μας κάνουν τόσο ζημιά όσο ένα. Μάλιστα. Έχουμε άρα λοιπόν τι κρατάμε μέχρι τώρα. Έχουμε την παρακολούθηση, έχουμε τα συναισθήματα. Για να δούμε παρελθόν. Η υπόθεση έχει να κάνει ίσως και με το εξωτερικό. 2 κύπελα επανασύνδεση ξεκάθαρα. Ο ερημίτης μέσα από μεγάλη σοφία, όχι το όνομα, μέσα από μεγάλη γνώση. Που σημαίνει ότι εδώ έχει συμβεί ένας χωρισμός και τώρα μέσα από γνώσεις των συναισθημάτων, της κατάστασης, των εμποδίων, θα έχουμε αυτή την επανασύνδεση, γιατί τα 2 κύπελα το λένε ξεκάθαρα. Δεν μιλάω τώρα εδώ για καινούργια γνωριμία, μιλάω μόνο για επανασύνδεση, γιατί το άνοιγμα είναι ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει τι γίνεται και προφανώς εδώ μπορεί να είναι οι περισσότεροι θέλουν τέλος πάντων επανασύνδεση. Εσείς που θέλετε καινούργια γνωριμία μπορεί αργότερα στα ανοίγματα να βγει, αλλά προς το παρόν έχουμε 2 κύπελα, έχουμε μία συγχώρεση εδώ. Κάποιος θα συγχωρέσει κάποιον ή και οι δυο θα σας συγχωρέσετε ο ένας τον άλλον, τη συγχωρέσεως θα γίνει, ό,τι έχει να κάνει με το εξωτερικό ή τέλος πάντων αν έχετε απόσταση, βλέπεις η ενέργειά σας, εάν το αναρωτιέστε πηγαίνει σε αυτό το άτομο κατευθείαν, οπότε αυτές τις μέρες που είναι, είπαμε και των επανασυνδέσεων πάρα πολύ, θα πρέπει η ενέργειά σου να είναι, στο λέω συνέχεια, σε πάρα πολύ υψηλή δόνηση για αυτή την ενέργεια. Τα εμπόδια που υπάρχουν γύρω, ίσως είναι και από τη δική σας πλευρά, έχετε κι εσείς ένα άτομο που σας βάζει εμπόδιο. Και αυτό το πρόσωπο εδώ, κάποιοι μαλώνουν για το αν θα τα βρείτε εσείς. Μη σου πω ότι κάποιοι και στοίχημα παίζουν εδώ πέρα. Πώς γίνεται να σε έχει μπλοκάρει, Όλγα. 100 φορές θα λέμε, ρε Όλγα. Μπορεί να σε παρακολουθεί από το προφίλ του ξαδέρφου του, ας πούμε. Μπορεί να έχει κάνει 15 ψεύτικα προφίλ. Μην κολλάτε σε τέτοια πράγματα, βρε Όλγα. Λοιπόν, με τον ερημίτη, αυτή η κάρτα εγώ με ενδιαφέρει λίγο να δώσω μια προσοχή. Με τον ερημίτη, λοιπόν, ζήτησε λίγο χρόνο αυτό το άτομο ή ζητάει λίγο χρόνο μόνο του για να τα βρει λίγο με το μέσα, με την ψυχή του, λέει αυτό το άτομο, ναι, την οποία αρχίζει και ζεσταίνεται τώρα, αρχίζει να νιώθει τα συναισθήματα σιγά σιγά. Βέβαια, ίσως έχει μια οχλαγωγία γύρω από άτομα, όπως σου είπα πριν, αλλά και ψάχνει κάποιες στιγμές, έστω και 5 λεπτά, να σου το πω έτσι, ηρεμίας για να μπορέσει να σε σκεφτεί, να καταλάβει τι συμβαίνει. Μάλιστα, βασιλιάς κυπέλων, 2 κύπελα, παιδιά, εδώ αν δεν είναι επανασύνδεση, τι στο καλό είναι, δεν ξέρω. Λοιπόν, για πάμε να δούμε λεπτομέρειες. Όσο καιρό θέλει, πού να ξέρω, ανάλογα την περίπτωση. Είναι άνθρωποι που τα κρατάνε 1 λεπτό και ανάλογα τους λόγους, Όλγα. Και συγγνώμη, Σούλα. Λοιπόν, καλό μήνα, να είστε καλά. Σε ευχαριστώ, Σοφάκη, το ίδιο εύχομαι και σε σένα. Καλησπέρα σε όλους. Αύριο θα κάνετε ευχές, αν θέλετε, στη Νέα Σελήνη και 8 του μηνός μην ξεχάσετε να κάνετε ευχές, 8/8, άνοιγμα πύλης στα καρμικά ζευγάρια, για τα καρμικά ζευγάρια. Και πάμε να δούμε τι γίνεται. 3 ξύφοι, πληγωμένοι και οι 2 είστε εδώ. Είναι πάρα πολύ πληγωμένο αυτό το άτομο. Είναι σαν, λέει, να το πληγώσατε εσείς. Δεν ξέρω γιατί το λέει αυτό. Περνάει μια στεναχώρια. Περνάει μεγάλη στεναχώρια. Προσπαθεί λοιπόν να θεραπεύσει πληγές. Προσπαθεί να θεραπεύσει, γιατί εδώ λέει ότι όταν σας χρειαζόταν δεν ήσασταν εκεί. Μην κοιτάς όλο το δάσος τώρα, κράτα το δέντρο, δηλαδή μπορεί σε ένα πράγμα να το χρειάστηκες αυτό το άτομο, να μην μπορούσες να ήσουν εκεί και να το κρατάει για όλα αυτά που έχεις κάνει, αυτή τη στιγμή να μην μπορούν να είναι στο μυαλό αυτού του ανθρώπου. Είναι πληγωμένο.
Έχουμε μία νέα σελήνη εδώ. Το βράδυ δεν κοιμάται καθόλου, προσπαθεί να ηρεμήσει, ίσως και παίρνει και κάποιο βοήθημα γι' αυτό. Υπάρχει στην σχέση σας πολύ κακή ενέργεια, πολύ ζήλια, δυστυχώς το τονίζω, πολύ ζήλια. 4 ξύφη είναι, δεν είναι 3 ξύφη, η στραβή Μαρία, άστα να πάνε. 4 ξύφη λοιπόν, δεν έχει και μεγάλη διαφορά από τα 3. Από τα 4 ξύφη λοιπόν τώρα βρίσκεται στη φάση να κάτσε να κλείσω την πόρτα γιατί έχει οχλογωγία και σε μένα. Άκου λίγο σε παρακαλώ. Αυτή τη στιγμή κάνει κάποιες σκέψεις με ενόραση. Άρα εσείς που κάνετε οραματισμό ή διαλογισμό ή προσευχή, αυτό που κάνετε σήμερα, όχι μόνο σήμερα, πηγαίνει εκεί πέρα, το τονίζω ξανά. Παθαίνει κάτι σαν ενόραση. Έρχονται αναλαμπές σκέψεις στο μυαλό αυτού του ατόμου και μπερδεύεται το μυαλό. Δηλαδή χρειάζεται λίγο να ξεκουράσει το μυαλό του. Το ότι μπορεί να παίρνει ένα βοήθημα, στο λέω πραγματικά, γιατί βρίσκεται σε μεγάλη σύγχυση. Βέβαια, Πανσέλινος δίπλα, άρα έχουμε ένα χρονικό διάστημα. 5 με 19 Αυγούστου εδώ, βλέπεις ότι προσπαθεί ο άνθρωπος αυτός να βρει το συναίσθημά του και κάποια στιγμή μπερδεύονται άτομα, κακή ενέργεια, εδώ πέρα με την Πανσέλινο, που θα γίνουν αποκαλύψεις μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα, οι οποίες αποκαλύψεις που θα γίνουν για να ξεκαθαρίσουν τα πάντα όμως και να δείτε ότι τελικά όλο αυτό ήταν χωρίς λόγο, έγινε κατά βάση χωρίς λόγο και μέσα σε αυτές τις μέρες θα βλέπεις κάποια σημάδια. Αυτά τα σημάδια δεν είναι τυχαία, είναι από τον Θεό. Λοιπόν, με τον άσο των πεντάκτηνων ξαφνικά θα αρχίσει μια ροή και επικοινωνιών και αυθονίας, για αυθονίας στα συναισθήματα. Θα του δώσει κάποιο άτομο μια πάρα πολύ σοφή συμβουλή. Πάρα πολύ σοφή συμβουλή. Δηλαδή, εκεί που αναζητάει μόνο το τι γίνεται, τι νιώθει κτλ., κάποια στιγμή με κάποιον φαίνεται ότι θα συζητήσει, θα του δώσει μία συμβουλή λοιπόν, γιατί λέει ότι πρέπει να δεις τη ζωή σου, πρέπει να δεις την τύχη σου εσύ και πρέπει να δεις ότι αυτό το άτομο, εσύ δηλαδή, ότι είναι το άλλο σου μισό. Που σημαίνει ότι μπορεί αυτή τη στιγμή να βρίσκεται στη διαδικασία αγοράς ενός αυτοκινήτου, άσχετο τώρα αυτό έτσι, αλλά το πέταξε και θα σου το πω. Μπορεί αυτή τη στιγμή ο άνθρωπός σου να βρίσκεται σε διαδικασία αγοράς αυτοκινήτου, σπιτιού, κάποιων συμβολέων, επίσης να κάνει κάποια συμβόλαια, κάποιες υπογραφές να βάζει. Βέβαια είναι πολύ κακό χρονικό διάστημα να υπογράψει το οτιδήποτε, αλλά πού να το ξέρει τώρα αυτός ή αυτή. Γενικά δείχνει ότι βρίσκεται σε μία εγρήγορση με πολλά πράγματα ταυτόχρονα που έχει να διαχειριστεί και μέσα σε όλο αυτό έχει και το δικό σου το θέμα που με τον υπότι των πεντάκτηνων κάτι το φοβίζει αυτό το άτομο λοιπόν, αλλά πάλι έρχεται προς τα σένα, δεν μπορεί να μην δεν έρθει σε σένα, γιατί δεν έρχεται μόνος του ή μόνη της, τον φέρνει ο φύλακας άγγελός σου. Οπότε εδώ δείχνει ότι έρχεται με μία σταθερότητα. Για να δούμε. Ναι, πρέπει να φύγει πρώτα από τις φοβίες, από τα 4 και από τα 8 ξύφη. Μια ανασφάλεια λοιπόν βιώνει. Την ανασφάλεια αυτή την δημιουργήσανε τα άτομα γύρω του. Νιώθει αβοήθητος, αβοήθητη. Πρέπει να αναλάβει δράση και θα αναλάβει δράση, γι' αυτό και είπαμε θέλει να μπει στην κατάσταση του ερημίτη και στα 4 ξύφη που είναι η ξεκούραση. Ξεκουράζεται λοιπόν, ξεκουράζει το μυαλό και θα πάρει την κατάσταση στα χέρια του αυτό το άτομο. Δες, βλέπεις εδώ που είναι ο φύλακας άγγελός σου, του δίνει την ενέργεια ή της δίνει την ενέργεια να βγει από αυτή τη φυλακή που έχει μπει και έχει μπει σε αυτή την ενέργεια από ανασφάλεια πάνω σε τι δεν ξέρω αυτή τη στιγμή. Ίσως εσύ που γνωρίζεις την προσωπική σου ιστορία ξέρεις καλύτερα από μένα. Δηλαδή, επειδή ο βασιλιάς νερού που μας έβγαλε στην αρχή πραγματικά είναι ανασφαλής,
Δεν ξέρω αν είναι όλα αυτά που συμβαίνουν σε αυτόν τον άνθρωπο τώρα ταυτόχρονα ή είναι μόνο στις σχέσεις σας ότι βγάζει για τις σχέσεις που βγάζει μια ανασφάλεια. Παρόλο λοιπόν ότι κρατάει ψυχρή στάση και ίσως πάρα πολύ ψυχρή, και εκεί λίγο να μπερδευτήκατε εσείς, γιατί να μην το είχατε δει αυτό το άτομο έτσι, να σας έκανε λίγο εντύπωση αυτή η αλλαγή, αυτό το ξαφνικό κόψιμο της επικοινωνίας και να δείχνει κιόλας με πάρα πολύ ψυχρό τρόπο ότι δεν είναι διαθέσιμο για σένα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν βλέπεις ότι κρατάει το βιβλίο «Ο Βασιλιάς των Ξυφών», το βιβλίο που θα αποφασίσει, είναι στη φάση λοιπόν να αποφασίσει αν θα ξεκινήσει καινούρια, πώς το λένε, σελίδα μαζί σου. Και εδώ έρχεται η δική σου νίκη απέναντι στην Πανσέλινο. Σε όλα τα σκοτεινά πράγματα που είπαμε θα φανερωθούν, άρα σε κάτι και νικάς το κακό δηλαδή, και νικάς και όλους αυτούς γύρω, που στο τέλος, ξέρεις ποιο είναι το κουφό, ότι θα δείχνουν ότι είναι ευτυχισμένοι, ότι χαίρονται που θα είστε μαζί. Άρα έχετε πολλούς ανθρώπους γύρω σας, οι οποίοι είναι δήθεν, η τάχα μου που λέω εγώ. Ειδικά κανένα 2 άτομα, δηλαδή θα δείξουν πάρα πολύ μεγάλη ευχαρίστηση. Πρόσεξε, μην το πιστεύεις 100%. Αυτή τη στιγμή εγώ βλέπω από όλους αυτούς 1-2 να χαρούν πραγματικά, να ξέρεις. Καταλαβες, 1-2 μαράκι, άστα να πάνε. Οι υπόλοιποι πάλι τα ίδια. Αλλά βέβαια τους αφήνεις και εσύ πίσω, όπως βλέπεις, γυρίζεις πλάτη σε όλο αυτό το σκηνικό, σε αυτή τη νίκη που έρχεται με τους 6 ράβδους. Γιατί εσύ τώρα θέλεις κάτι να σου αναγνωρίσει αυτός ο άνθρωπος. Εδώ λες ότι, ρε παιδί μου, ότι δεν είναι λάθος η επιλογή που είχαμε να είμαστε εμείς οι 2 μαζί. Καταλαβες. Και κατά κάποιον τρόπο, επειδή σου δίνει αυτή την καινούρια σελίδα να τη γράψετε μαζί στο μέλλον, επιβεβαιώνεται αυτή σου η σκέψη. Το διαβολάκι πολεμάτε. Πανσέλινος και διαβολάκι πάνε παρέα αυτοί οι 2. Οκ, είπαμε όμως έχουμε μία προστασία και αν θυμάσαι βγήκε και παραπροχθές. Πότε κάναμε live τελευταία φορά? Βγήκε μια ίδια ιστορία, περίπου το διαβολάκι που ήταν ο φύλακας άγγελος κοντά. Έτσι το θυμάσαι αυτό? Θυμάμαι ότι ήταν με άλλη τράπουλα βέβαια. Αυτό θυμάμαι. Αλλά αυτό που θυμάμαι, Ντέπη, αυτό που θυμάμαι είναι ότι είναι το ίδιο, ότι ό,τι και να κάνει αυτό το διαβολάκι στο τώρα και βλέπεις ότι κρατάει τα χρήματα και δίνει στο δικό σου άνθρωπο ένα γλυφιτζούρι τώρα, κάτι του δίνει απλά να περνάει την ώρα του, μπορεί να του έβαλε και κάποιο άλλο πρόσωπο δίπλα γυναικείο, δηλαδή γιατί θέλει πολύ περισσότερα πράγματα από αυτόν, βλέπεις, ειδικά τώρα στα κορίτσια απευθύνομαι, βάζει και μία άλλη δίπλα, μια κατακαημένη εδώ πέρα, sorry για τις λέξεις, αλλά έτσι βγαίνει, τι να κάνω, τη βλέπεις τώρα εδώ πέρα, πώς είναι. Ο δικός σου δείχνει να προσπαθεί να καταλάβει τι συμβαίνει, το δείχνει αλλά είναι λίγο στα χαμένα. Το διαβολάκι εδώ κάνει πολλή δουλειά, έχει κάνει πολλή δουλειά, η αλήθεια είναι ότι δούλεψε πάρα πολύ υπόγεια για να εξελίξει το σχέδιό του με κάτι πολύ απλά πράγματα. Προφανώς εδώ ο δικός σου με την ανασφάλεια και όλα αυτά και με το να θέλει να έχει γύρω του ανθρώπους που να του λένε είσαι ο ένας, είσαι ο Θεός, μπράβο, ζήτω κτλ. Σε τέτοιες περιπτώσεις τι γίνεται? Βρίσκεται ένα πάντα διαβολάκι μπροστά σου. Με τον ακόλουθο το ράβδον, τι βλέπεις, δες λίγο, ο υπότης το ράδον που είπαμε ότι είναι ο φύλακας αγγελός σου, είπαμε τον οδηγεί κάπου, τον οδηγεί σε σένα. Από κάτω ακριβώς λοιπόν βγαίνει αυτή η κάρτα που επιβεβαιώνει αυτό το πράγμα. Δηλαδή βλέπουμε τον υπότη το ράδον να θέλει να κοιτάζει πίσω τώρα. Κοιτάζει πίσω. Εδώ θυμάσαι που είπα ότι από κάποιον θα συμβουλευτεί. Βλέπεις ένα άτομο εδώ, τα ζωάκια στις κάρτες
είπαμε ότι είναι οι φύλακες άγγελοι μας, έτσι, ή η κακή ενέργεια. Εδώ πέρα δείχνει όμως κάποιον να τον οδηγεί πίσω ή να την οδηγεί πίσω σε εσένα. Βλέπουμε ότι ευτυχώς, Παναγία μου, γυρίζει την πλάτη στο διαβολάκι. Βλέπεις εδώ το δισάκι που μαζεύει την εμπειρία αυτή, που όλο αυτό στο τέλος θα το ξυπνήσει αυτό το άτομο, αμήν και πότε, για να αποφύγει πια στο μέλλον τις κατοτοπιές. Με τα 8 ξύφη έχει μπει σε αυτή τη διαδικασία, γιατί γύρω του οι άνθρωποι το δημιουργήσαν όλο αυτό και θα πρέπει να τους βάλει όρια. Αν δεν τους βάλει όρια, όσο δεν τους βάζει όρια, χαμός. Καταλαβες. Γενικά όμως εδώ βγαίνει. Εθισμοί. Ίσως ήταν επιρρεπής και ο δικός σου, περισσότερο μου βγαίνει στο να δείχνετε, να δείχνει την καλοπέραση. Γι' αυτό και τον έχουν οι άλλοι από δίπλα για να βλέπεις ένα πουγγί με λεφτά εδώ. Κάποια λεφτά ξοδεύονται εδώ πέρα. Τέλος πάντων, βλέπεις και από πάνω τον άσο των πεντάκτηνων. Το διαβολάκι εδώ είναι σαν να έχει βρει μία αστήρευτη πηγή για να βγάζει λεφτά αυτό το διαβολάκι. Άρα δεν ξέρω αν είναι συνεργάτες, συνεργάζονται μαζί μεταξύ τους. Είναι ένα πρόσωπο, ας πούμε, επίσης θα μπορούσε να είναι ένα πρόσωπο συγγενικό, αδερφός, αδερφή, τέτοια πρόσωπα. Κατάλαβες. Πάντως το βλέπει σαν μία ανοιχτή ροή χρηματική, και λίγο ευάλωτο προς τα αυτό. Άρα, αν βάλω εδώ ότι κάτι του δίνει ως γλυφιτζούρι και βλέπω εδώ μία κυρία που και αυτή στα χαμένα είναι, δεν ξέρει τι της γίνεται και αυτή ψάχνει να προσχοληθεί κάπου εδώ, δείχνει λοιπόν ότι υπάρχει μια περίεργη κατάσταση εδώ πέρα που ευτυχώς, ξαναλέω, η δική σας νίκη είναι να νικήσετε το διαβολάκι και αυτό το άτομο να κοιτάζει. Από τη μία να βάλει τα όρια και από την άλλη κοιτάζει προς τα πίσω σε κάτι γερό. Αυτό που είχατε ήταν γερό. Θα μου πεις τώρα πώς διαλύθηκε. Ναι, διαλύθηκε. Θέλω να πω όταν λέω γερό ότι υπάρχουν ακόμα ρίζες. Ακόμα υπάρχουν ρίζες για να χτιστεί, να ξανανθήσει αυτό το δέντρο ζωής για εσάς. Λοιπόν, και με τα 9 κύπελα, το είπαμε σήμερα πως αύριο ή σήμερα το βράδυ πως ξημερώνει για αύριο, για τη νέα σελήνη να κάνετε τις ευχές σας σε χρόνο ενεστώτα. Να κάνετε λοιπόν τις ευχές σας. Ναι. Κάτσε γιατί κάτι με τσίμπησε ταυτόχρονα. Λοιπόν, τέλος πάντων θα κάνετε τις ευχές σας λοιπόν σήμερα και στις 8 του μηνός θα επαναλάβω εγώ, θα το λέω συνέχεια, γιατί λέει ότι ήρθε η ώρα οι ευχές σας να γίνουν πραγματικότητα. Για να δούμε αυτό το άτομο, Βασίλισσα Πεντάκτηνων. Είσαι, λέει, το άτομο που μπορεί να κάνει τη ζωή του πιο όμορφη. Είσαι το άτομο που έφερε στη ζωή του ευτυχία, σταθερότητα, ένιωσε πάρα πολύ καλά και άνετα μαζί σου αυτό το άτομο. Θεωρεί ότι μπορεί να είσαι η γυναίκα της ζωής του, δηλαδή η γυναίκα που θα ασχοληθεί με το σπίτι του, σαν οικογένεια να στο πω έτσι. Ξέρει κατά βάση ότι είσαι ένα άτομο σταθερό και ότι δεν θα το εγκαταλείψεις εσύ. Αυτό είναι καλό σημάδι, καλή κάρτα. Με τα 4 πεντάκτηνα βλέπεις τα χρήματα εδώ ότι ρολοπαίζουν. Μιλάμε, θα φάω τα μαλλιά μου τώρα τόσο πράγμα. 4 πεντάκτηνα λοιπόν. Τι σου είπα πριν, ότι κάτι αγοράζει, κάτι χτίζει εδώ, κάτι γκρεμίζει, κάτι γίνεται και αυτό το διαβολάκι παίζει το ρόλο του σε αυτή την ιστορία. Δείχνει εδώ λοιπόν ότι το άτομο που σε ενδιαφέρει προσπαθεί να χτίσει με σταθερότητα κάτι γερό και θα το πετύχει. Με τα 7 πεντάκτηνα είναι τώρα που ασχολείται με ένα θέμα γης. Μπορεί να είναι αγρότης ο άνθρωπος αυτός, έτσι λέμε τώρα, ή να παίρνει ένα δάνειο αυτό το χρονικό διάστημα με νομίσματα, να έχει να κάνει, να είναι λογιστής επίσης.
βάζει κάποια βάση τέλος πάντων με τα 4 και τα 7 πεντάκτηνα και με το αστέρι. Και με το αστέρι, λοιπόν, σημαίνει ότι όλα αυτά θα πάρουν μια πάρα πολύ καλή ενέργεια, τροπή. Να το πιστέψεις, λέει, πως το δικό σας μέλλον θα γίνει φωτεινό και θα τελειώσει ό,τι δύσκολο υπάρχει στο τώρα και πολύ πολύ σύντομα, πάρα πολύ σύντομα θα δεις κάποιο φως, μηνύματα, επικοινωνίες, υδροχόος, αστέρι, επικοινωνίες κομμένες, βασιλιάς ξυφών, τις είχε κόψει αυτός, ο ίδιος θα τις ξεκινήσει. Καταλαβες, ο ίδιος θα τις ξεκινήσει, το ίδιο άτομο, και έτσι θα λυτρωθείτε και οι δύο. Μιλάμε για πραγματική λύτρωση εδώ, άρα θα έρθει αλλαγμένο αυτό το άτομο, όπως και εσείς έχετε αλλάξει. Και σε εσάς έχει γίνει μια μεγάλη αλλαγή εδώ, λέει. Μια αλλαγή που ξεκινάει από τους 6 ράβδους που έπρεπε να δώσετε κι εσείς τις μάχες σας. Απλά αυτό που λέει είναι ότι κι εσείς θέλατε λίγο μια αναγνώριση από το συγκεκριμένο πρόσωπο και εσείς λίγο είχατε έναν εγωισμό. Δεν λέω ότι φταίτε γι' αυτό, αλλά μάλλον δεν παίρνατε, νιώθατε τουλάχιστον ότι δεν παίρνετε την αναγνώριση που σας έπρεπε και έτσι εκεί είχαμε φτάσει σε ένα σημείο να γίνονται κάποιες φασαρίες στο παρελθόν. Μιλάμε, κάποιοι θα γίνουν πολύ δυστυχισμένοι, στο τονίζω αυτό, μιλάμε για δυστυχία, θα μαλώνουν μεταξύ τους γιατί δεν μπόρεσαν να καταφέρουν να σας χωρίσουν κάποιοι. Τι γίνεται εδώ, καλέ? Απίστευτο. Δηλαδή θα υπάρχουν εκνευρισμοί γιατί δεν μπόρεσαν να σας χωρίσουν. Θα φάω, τι ωραία περνάμε. Λοιπόν, και με το αστέρι, γιατί το αστέρι καλύπτει όλες τις υπόλοιπες κάρτες, δείχνει ότι και θεραπεία θα γίνει. Τα 4 ξύφη, είπαμε, είναι ό,τι αφορά το σπίτι μας, αλλά ότι εκεί μέσα υπήρχε μια πάρα πολύ κακή ενέργεια που είπαμε, βγήκε και δίπλα η Πανσέλινος. Και με τα 4 πεντάκτηνα, από τα 4 ξύφη που μπήκε η κακή ενέργεια, πάμε στα 4 πεντάκτηνα, βλέπεις μέσα το σπίτι είναι καθαρό πια από τους άλλους ανθρώπους και σταθερό. Και οι κάρτες εξελίσσονται στο ότι οι ευχές και των δυο σας θα γίνουν πραγματικότητα, όσο και να περιμένατε γι' αυτό, γιατί λέει άξιζε τον κόπο για εσάς να περιμένετε, γιατί είναι μια ενέργεια πάρα πολύ ισχυρή. Με αυτόν τον άνθρωπο πρέπει να ενωθήκατε πάρα πολύ γρήγορα μεταξύ σας, πάρα πολύ γρήγορα, δηλαδή να καταλάβατε αμέσως όταν λέω είστε καρμικό ζευγάρι ότι η σύνδεση ήταν απόλυτη και γι' αυτό ίσως να είχατε και πάρα πολλά εμπόδια σε αυτή τη σύνδεση. Δηλαδή αμέσως να ξεκινήσανε κάτι καυγάδες χωρίς λόγο, από το πουθενά, δηλαδή να εμφανιζόσασταν κάπου και μετά όταν γυρνούσατε στο σπίτι να ξεκινούσε ένας καυγάς χωρίς να υπάρχει λόγος, από το πουθενά, για χαζά χαμένα. Καταλαβες? Έτσι είναι οι καρμικές σχέσεις. Σου λέω, δεν έχει σημασία με την ομορφιά εδώ. Βέβαια παίζει και ρόλο, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι σαν να τρελαίνονται που σας βλέπουν μαζί. Δεν ξέρω, πολλά άτομα όμως είναι, πολλά άτομα. Λοιπόν, εμάς μας ενδιαφέρει βέβαια αυτό το άτομο τι νιώθει για εμάς και όχι τα άλλα. Δείχνει να ξυπνάει με 2 βασιλιάδες. Δηλαδή ο βασιλιάς του νερού που βγήκε κάνει ακόμη και αυτόν τον άκαρδο, γιατί άκαρδο βασιλιά τον λέω εγώ, των ξυφών, να γίνει πιο μαλακός, να μαλακώσει η ψυχή του. Είναι 2 βασιλιάδες τελείως αντίθετοι μεταξύ τους. Ένας βασιλιάς που έκοψε, όλοι είπαμε πώς τη λένε, Πέτρο, την επικοινωνία σας, είπαμε με πολύ σκληρό τρόπο, αλλά εκεί είναι που έρχεται ο βασιλιάς του νερού να μαλακώσει αυτή τη σκληρή καρδιά απέναντί σας και να θυμάσαι κάτι. Όταν μπαίνει διαβολάκι, δηλαδή τα τρίτα πρόσωπα, η κακία, η ζήλια και όλα αυτά, το άτομο που μας ενδιαφέρει δεν είναι ο εαυτός του. Οπότε όταν βλέπεις έναν άνθρωπο να κάνει αλλοπρόσαλα πράγματα, δεν είναι ανάγκη να πεις «Α, τρελάθηκε αυτός»
ή αυτή, θα πρέπει να ψάξεις λίγο περισσότερο για να δεις τι είναι όλο αυτό, γιατί αυτός ο άνθρωπος έφτασε να συμπεριφέρεται έτσι. Κάτι συμβαίνει. Καταλαβες. Αυτά ίσως είναι σε κάποιους ανθρώπους που λίγο αργούμε να τα καταλάβουμε και δεν μπορούμε να εξηγήσουμε με αυτή τη λογική. Προσπαθούμε να εξηγήσουμε με τη λογική της καθημερινότητάς μας. Δεν είναι έτσι απλά. Όταν βλέπεις Πανσέλινο και Διαβολάκη ειδικά, αν σου μιλάω για κακή ενέργεια, σκέψου τώρα εδώ πόσο κακή ενέργεια υπάρχει. Πόσο κακή ενέργεια μπορεί να υπάρχει. Λοιπόν, και θα σου πω κάτι τώρα. Γιατί σου έχω πει πολλές φορές ότι σου λέω τα πάντα, ό,τι μπορώ και τέλος πάντων, γιατί το ζω μαζί σου όλο αυτό. Λοιπόν, εδώ και μια εβδομάδα είχα αντιληφθεί μια πάρα πολύ αρνητική ενέργεια πάνω. Στο έχω πει νομίζω, κάπως σου πέταξα κάποιες λέξεις πάνω σε αυτό. Λοιπόν, με τούτα και μετά, αλλά για να μην σε τρελαίνω, δεν χρειάζεται να σου πω άλλες λεπτομέρειες. Εγώ χθες το απόγευμα έστειλα στον πάτερ μήνυμα για να με διαβάσει μια ευχή, γιατί ήμουνα πάρα πολύ χάλια. Δηλαδή, φαίνεται, το νιώθεις την αρνητική ενέργεια. Μέσα σε μία ώρα άρχισαν να με πιάνουν πόνοι φρικτοί και τέλος πάντων, εγώ συνήρθα γύρω στις 12 η ώρα. Κατάλαβες. Οπότε και σήμερα ξύπνησα τελείως διαφορετικός άνθρωπος. Κατάλαβα λοιπόν ότι υπήρχε μια πάρα πολύ κακή ενέργεια και ευτυχώς για μένα έφυγε, δηλαδή ανασένω, καταλαβες. Λοιπόν, οπότε γι' αυτό, στο λέω αυτό για να καταλάβεις ότι ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορεί να συμβούν και στη δική σου ζωή πράγματα που μπορεί να μην μπορείς να εξηγήσεις. Εκείνη τη στιγμή όταν νιώθεις κάτι ανεξήγητο που σε βαραίνει χωρίς να μπορείς να βρεις λύση πουθενά, να ξέρεις ότι πρέπει να απευθυνθείς κάπου για μια βοήθεια ψυχική, ψυχολογική, ξέρω εγώ πώς θες, πες το. Λοιπόν, με το αστέρι που είπαμε ότι σκεπάζει όλα τα υπόλοιπα, αυτός ο άνθρωπος αυτό που νιώθει είναι ότι θέλει να έρθει κοντά σου, θα έρθει εξηράβει, επιτυχία, έρχεται για κάτι πάρα πολύ σταθερό, θα μου πεις συνέχεια μας βγαίνει η επανασύνδεση. Φυσικά θα σου απαντήσω κι εγώ ότι σε πολλούς ανθρώπους βγαίνει η επανασύνδεση στην κανονικότητά τους. Απλά θα ξαναπώ ότι αυτό το χρονικό διάστημα να προσέχεις πάρα πολύ τη σκέψη σου να είναι θετική και αυτά, να πιει ξύδι αυτός ή να νευριάζεις με αυτό το άτομο είναι ό,τι δεν πρέπει να κάνεις αυτό το χρονικό διάστημα, εντάξει. Αν θες να το κάνεις, κάνε το μετά το Σεπτέμβριο. Προς το παρόν πρέπει να σου φύγει ο θυμός, γιατί δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Καταλαβες, Βασιλική, χαίρομαι. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα όταν βλέπεις Πανσέλινο και Διαβολάκη. Το τονίζω αυτό. Λοιπόν, για όσους δεν καταλαβαίνετε τι εννοώ για την κακή ενέργεια, σημαίνει ότι δεν είστε έτοιμοι ακόμη να λύσετε αυτή την υπόθεση και να γυρίσει αυτός ο άνθρωπος πίσω. Για όσους καταλαβαίνετε και παλεύετε, είστε σε μία φάση που είστε πολύ κοντά στο να θεραπευτεί η ρουλίτσα για σένα, απευθύνει, όχι μόνο σε σένα, γιατί και άλλοι το παθαίνουν σαν εσένα. Για όσους λοιπόν είστε σε φάση να καταλάβετε τι είναι αυτό και δουλεύετε πάνω σε αυτό, το πρώτο πράγμα που πρέπει να φύγει είναι ο δικός σας εγωισμός. Είναι μαθήματα αυτά τα πράγματα. Μαθήματα και πληρωμές από κάρμα. Τα 4 ξύφη είναι το κάρμα. Που σημαίνει ότι μπορεί να πληρώνει αυτός ο άνθρωπος δικό σας κάρμα ή εσείς να πληρώνετε δικό του κάρμα. Το κάρμα το πληρώνουμε ούτε κανένας δεν ξέρει πώς. Και έρχεται με τρόπο που δεν μπορείς να το καταλάβεις. Πρέπει να μπει σε ιδιαίτερη ενέργεια για να το καταλάβεις. Όπως είναι αυτή του τύπου μεταφυσική, που εντάξει μεταφυσική δεν είναι για μένα. Είναι κάτι που εξηγείται σε μένα. Απλά πρέπει να μπεις και εσύ σε αυτόν το mood να καταλάβεις τι λέμε τόσο καιρό. Χρόνια. Πρέπει να μπεις στο mood να καταλάβεις ότι υπάρχει κακή ενέργεια. Σε γλωσσοτρώνε. Δεν στα στέλνουν μαζί. Όταν κάποιος όλη μέρα δεν σε θέλει. Παράδειγμα, ας πούμε, η μαμά που μας έχει βγει τόσες πολλές φορές και αρχίζει όλη μέρα.
Και τι τον θέλει αυτή και τι τη θέλουμε εμείς αυτήνα και στο καλό να πάει και να φύγει και ρίχνει και κάνα δυο από πίσω έτσι κάτι κατάρες. Αυτό τι είναι, καλή ενέργεια είναι? Ή έχουμε μία γειτόνισσα που σε βλέπει εσένα, σε όλη σου τη ζωή σε παρακολουθεί και λέει «Αχ, η Ρούλα, δες την τη Ρούλα τι ωραίο άντρα έχει, δες τη Ρούλα πόσο καλό περνάει». Δεν είναι γλωσσοφαγιά αυτό τι είναι? Το μάτι τι είναι, δεν είναι γλωσσοφαγιά? Θα μου πεις, όλοι το έχουμε, στην Ελλάδα δυστυχώς ναι. Γιατί τι είπαμε ότι ασχολείται ο κόσμος στην Ελλάδα? Με σένα. Γιατί δεν θέλει να ασχοληθεί με τα δικά του προβλήματα. Γιατί αν ασχοληθεί με τα δικά του προβλήματα θα τρελαθεί. Οπότε ασχολείται με τον άλλον. Και δεν δηλαδή θέλει να ζει τη ζωή ενός άλλου ο Έλληνας. Δεν ξέρω και σε άλλα κράτη τι γίνεται, δεν μπορώ να ξέρω τις νοοτροπίες τους. Αλλά εντάξει, κανένα δυο κράτη που έχω πάει, δεν είναι έτσι ακριβώς. Εδώ στην Ελλάδα αυτό έχει παραπάει. Δηλαδή, κάτσε, μη θες να ζεις τη ζωή μου, ζήσε τη δική σου και φτιάξε τη δική σου, ρε παιδί μου, καλύτερη. Καλύτερη από τη δική μου. Και εγώ για να παλέψω, για να φτάσω κάπου, δεν μιλάω σε μένα προσωπικά, σαν να μιλάω για σας μιλάω τώρα. Για να φτάσω κάπου ή οτιδήποτε, έστω και μια καλή σχέση, κάπως έχω πονέσει, κάπως έχω πάρει κάποια μαθήματα. Εσύ γιατί το ζηλεύεις αυτό το πράγμα? Φτιάξε τις δικές σου σχέσεις. Αυτό πρέπει να αλλάξουν οι άνθρωποι, γιατί αυτή η ενέργεια ήρθε και απόειδε σε αυτή τη χώρα. Αυτή η χώρα έχει καταστραφεί τελείως. Δεν το πάω πολιτικά καθόλου, γιατί και στα πολιτικά αν το πιάσεις το ίδιο είναι. Αλλά έχει καταστραφεί πάρα πολύ από τους ανθρώπους. Από την ενέργεια δεν γνωρίζουμε το γείτονα, δεν τον γνωρίζεις το γείτονα, άντε πες και σκασίλα σου, άντε πες. Αλλά αν παλιότερα έτρεχε κάποιος πρώτος, θα ήταν ο γείτονάς σου. Ποιος θα τρέξει? Ο μπαμπάς σου που είναι σε άλλο νομό, λέμε ένα παράδειγμα τώρα. Δηλαδή, την κοινωνικότητά σου τέλος πάντων, την καθημερινότητά σου, να σταματήσουμε να ζηλεύουμε και να προσπαθήσουμε να χτίσουμε τον εαυτό μας, να δυναμώσουμε. Να τα κάνουμε στη ζωή μας όλο πιο όμορφα τα πράγματα, με μία καλή λέξη, με μία καλή σκέψη, για να αρχίσει όλο αυτό να αλλάζει. Και θα χρειαστεί να το κάνουμε πολύ σύντομα, το φωνάζω συνέχεια. Το είπα, ότι θα ασχοληθούμε με τη θρησκεία. Δεν είμαι θρησκόληπτη, με την κακή την έννοια. Δεν το έχω πει πολλές φορές. Τι να κάνω, μπορώ να δικαιολογούμε ότι έχω βαθιά πίστη. Το είπα όμως ότι θα ασχοληθούμε και να το που σιγά σιγά αρχίζει να γίνεται. Και τώρα είναι η αρχή, αλλά θα γίνει γρήγορα αυτό. Θα πρέπει γρήγορα να ενσωματωθείς μέσα στην ενέργεια του καλού ή του κακού. Άρα, αν είσαι στην ενέργεια του κακού, θα ασχολείσαι με την κατσίκα του γείτονα και αν είσαι στην καλή ενέργεια θα χαίρεσαι ο γείτονας να είναι καλά. Αποφάσισε, όλοι πρέπει να αποφασίσουμε από ποια πλευρά θα είμαστε. Το φωνάζω, το τονίζω. Μη με πείτε αύριο μεθαύριο ότι δεν το είπα, μη με πείτε ότι δεν το είπα. Και όταν λέω αυτή τη φράση, κάτι γίνεται ρε παιδιά. Δεν μπορώ να τα πω και πιο γιατί εντάξει. Λοιπόν, άρα, κεντρική κάρτα το διαβολάκι, εγώ καιρός εδώ, στο διαβολάκι. Άρα, ό,τι έχει να κάνει με τον εγώ καιρο, που έχει να κάνει με χρήματα, με δουλειά, υπήρχε και ζήλια, λέει, και στα επαγγελματικά σας, καλά είναι Θεοδώρα μου, υπήρχε και ζήλια στα επαγγελματικά σας ή στα επαγγελματικά αυτού του ατόμου, Σολ, όχι, υπήρχε και εκεί κάτι. Θα κάνω μια ερώτηση. Υπάρχει κάποιο άτομο εδώ τώρα που ακούει, καλά και αυτοί που θα δουν το βίντεο θα το αναρωτηθούν εκείνη τη στιγμή, που έφτασε στο απόλυτο, δηλαδή για αυτό που θεωρούσε αυτό το άτομο απόλυτο τύχη και να έχασε και να πήγε στον Αδύρ, δηλαδή να τα έχασε όλα για όλα όμως, σε σημείο που να λέει ότι εγώ τώρα πώς θα σηκωθώ μέσα από τις τάχτες μου. Μάλιστα. Λοιπόν, θα μου πεις τι μας λες τώρα, στην Ελλάδα έχει συμβεί πολλές φορές. Εγώ μιλάω για το άνοιγμά μου και εδώ όποιοι ακούνε. Εάν έχει συμβεί αυτό το πράγμα λοιπόν, είσαι σε αυτή τη φάση. Σε αυτή τη φάση της κατσίκας του γείτονα. Να το ξέρεις αυτό. Και δεν ακούς τυχαία ό,τι ακούς και ψάχνεσαι ενεργειακά για να δεις τι στο καλό συμβαίνει και πάνω όλα τόσο
στραβά. Γιατί έπρεπε με το αστέρι τι σου έχω πει, εντάξει, για κάποιους που δεν έχετε ακούσει, έχω πει ότι είναι μια κάρτα που εύκολα κάνεις τις ευχές σου πραγματικότητα και εύκολα πέφτεις και σε κατάθλιψη, γιατί είναι μια κάρτα θεραπείας αυτογνωσίας, μεταφυσικής, ότι αυτή είναι η κάρτα μεταφυσικής, που εδώ αυτό ακριβώς το πράγμα λέει. Μπορείς να φτάσεις στο απόλυτο τέλος, να νομίζεις ότι πνίγεσαι, να νομίζεις ότι δεν μπορεί να υπάρχει αύριο, κι όμως μέσα σε μια στιγμή να έρθει και να αναδυθείς πάλι μέσα από τις τάχτες σου, και ξέρω ότι ακούγεται και άσχημο η λέξη, αλλά να αναδυθείς και να πετύχεις ακόμα περισσότερα πράγματα τα οποία ούτε πριν τα είχες κατά νου και τώρα να κινούνται και πιο γρήγορα. Αν νιώθεις λοιπόν φέτος, το 2024, ότι είσαι σε μια φάση που γίνονται γύρω σου αλλαγές σε οποιοδήποτε τομέα, έστω και σε ένα, είσαι στη φάση λοιπόν του αστεριού, που σημαίνει ότι βγαίνεις από αυτή τη δύσκολη ενέργεια που είχε μπει τα τελευταία 16 χρόνια. Στα τελευταία 16 χρόνια δηλαδή αυτό που είπα έπρεπε να έχει συμβεί. Οπότε εάν στα τελευταία 16 χρόνια είχες κάτι τέτοιο που είπα και τώρα φέτος είσαι στη φάση που βλέπεις ή νιώθεις ότι κάτι γίνεται, κάτι αλλάζει στα επαγγελματικά σου, με τα φιλικά σου πρόσωπα, με το σπίτι σου, κάτι αγοράζεις, κάτι πουλάς ή αλλάζεις ριζικά τη ζωή σου, δηλαδή εκεί που είσαι παντρεμένος, παράδειγμα, βρίσκεσαι χωρισμένος ή εκεί που βρίσκεσαι χωρισμένος, βρίσκεσαι παντρεμένος με ένα άτομο που είναι άσχετο, που δεν το είχες καν στο μυαλό σου. Μιλάμε για τέτοιες ακραίες αλλαγές. Αυτό συμβαίνει λόγω του διαβολακίου, το οποίο μας έκανε πάρα πολύ μεγάλη ζημιά και τώρα εσένα δεν μπορεί να στην ξανακάνει αυτή τη ζημιά. Γιατί έχεις παλέψει με το ίδιο το διαβολάκι. Με το ίδιο το διαβολάκι έχεις παλέψει και το έχεις νικήσει. Κατάλαβες? Με υπομονή, καλοσύνη, αυτή είναι η δύναμή σου, σου το λέω συνέχεια, η υπομονή και η καλοσύνη είναι η δύναμή σου. Ναι. Ωραία, Θεέ μου. Δεν θα πω κάτι άλλο, στο άνοιγμα δεν έχω να πω κάτι άλλο, μόνο που βγαίνει το αστέρι, έχω 2 κάρτες ευχών για το μέλλον σου, 2. Το αστέρι και την κάρτα την ίδια των ευχών, τα 9 κύπελα, άρα αν έχεις κάνει ευχές ή αν δεν έχεις κάνει, κάνε. Είπαμε ότι μπορείς να τις ξεκινήσεις από σήμερα το βράδυ στις 12 και μετά, που μπαίνουμε στη Νέα Σελήνη, στο λιοντάρι. Το λιοντάρι μας θέλει, τι μας λέει, ότι μπορεί να ανακτήσεις τη φήμη σου, μία κακή φήμη στο παρελθόν, παράδειγμα. Με αυτά τα στραβά που γίνανε, να έχασες μια καλή φήμη που είχες. Στο επαγγελματικό σου οποιοδήποτε τομέα. Θα την ανακτήσεις. Επίσης, το λιοντάρι μιλάει για την φήμη που θα αποκτήσεις, τα επαγγελματικά σου, θα αλλάξεις, μπορεί δηλαδή να σου δώσουν να πάρεις αύξηση, αλλαγή θέσης και όλα αυτά. Το ζήτημα λοιπόν είναι ότι αυτό το πράγμα βγαίνουν αυτές οι 2 κάρτες, αυτό σου λένε αυτή τη στιγμή. Τι άλλο κάνει το λιοντάρι? Το λιοντάρι θέλει να κάνει οικογένεια, είναι καλός στην οικογένεια το λιοντάρι. Τι άλλο? Και πολύ καλή κοινωνική συμπεριφορά, δηλαδή θα βοηθάς κόσμο, θα το κάνεις με την καρδιά σου, δηλαδή μπορεί να παίρνεις, πώς σου πω τώρα, περίμενα, σου πω. Να πεις, να γνωρίσεις εμένα που έχω μία ανάγκη και να κάνεις τα δυνατά για να με βοηθήσεις. Θα το κάνεις αυτό. Αυτό θα σου δίνει δύναμη, συνέχεια. Δηλαδή είναι κάτι σαν τα 6 πεντάκτηνα που ό,τι κάνεις επιστρέφεται. Άρα, γενεοδορία, μπράβο. Άρα λοιπόν αυτό πρέπει να κάνεις τώρα, γενεοδορία, καλοσύνη, συγχώρεση. Συγχώρεση που το λέμε, αλλά η συγχώρεση είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για σένα τον ίδιο ίδια.
Πρέπει να καθαρίζεις την κακή ενέργεια από την ψυχή σου και τη σκέψη σου, για να μπουν τα καλά που έρχονται στη ζωή σου. Εάν λοιπόν αυτές οι κάρτες που είναι για το μέλλον σας δεν είναι καλές, αυτές εδώ τα 9 κύπελα, η Βασίλισσα το πεντάκνηνο, το 4 πεντάκνηνα, τα 7 πεντάκνηνα και το αστέρι, κάτι ή δεν καταλαβαίνω εγώ ή εσύ όλοι μαζί. Εντάξει. Λοιπόν, όποιον βοήθησες πάει λάθος. Κωνσταντίνα, όποιον βοήθησες μπορεί να πηγαίνει λάθος, αλλά σε σένα θα έρθει στο τέλος σε καλό. Και όταν έρχεται σε καλό, έρχεται μαζεμένο. Πώς λέμε, πάτε στραβά. Πάει κάτι στραβό, πάνε όλα στραβά. Πότε τον βλέπω να έρχεται στις 31 Αυγούστου. Πού να ξέρω ρε Ρούλα πότε έρχεται. Αυτό έχει να κάνει με εσάς. Όταν εσείς καθαρίσετε την ενέργειά σας, συγχωρέσετε και κάνετε ό,τι είναι να κάνετε, τότε θα έρθει. Ακριβώς αυτό λέω, Ία. Να είστε καλά, παιδιά. Ακριβώς αυτό λέω. Και μπορεί να λέμε εμείς σήμερα το βράδυ να ξαπλώσω και να πω «Αχ, τον συγχώρεσα τον συγχωρεμένο» και να λέω «Αχ, καλή, εγώ δεν τον κρατάω καμία κακία» και να νομίζεις ότι είναι αυτό. Δεν είναι τόσο απλό. Δεν είναι τόσο απλό. Τέλος πάντων, δεν θέλω να σε ζαλίζω με αυτά. Σας είπα, σου λέω μερικές φορές με πιάνει λίγο να σου ταχώνω, γιατί βλέπω τι γράφετε και βλέπω ότι κάποιοι δεν έχετε αντιληφθεί ακριβώς τι συμβαίνει. Θα πεις εσύ το αντιλήφθηκες. Ναι, το αντιλήφθηκα γιατί με αυτό ασχολούμαι πάρα πολύ γι' αυτό. Γι' αυτό το αντιλήφθηκα. Και όχι τώρα, χρόνια, πάρα πολλά χρόνια. Και όταν με ήξερες και όταν δεν με ήξερες. Για να φτάσω σε αυτό, να έρθω να σου το πω, το έχω ψάξει, όχι το έχω ψάξει, έχω ασχοληθεί πάρα πολύ. Εντάξει, για το καλό και το κακό μιλάω πάντα. Τι είναι αυτή εδώ η ιστορία, θα μου πεις, ξέρεις, όχι, ποτέ δεν λέω ότι ξέρω, εννοώ τα πάντα, αρχίζω να καταλαβαίνω, λέω, αυτό θα πω, αρχίζω να καταλαβαίνω. Και ό,τι μπορώ και έχω καταλάβει σου το λέω, μπας και σε βοηθήσω. Δεν στο λέω για να σου κουνήσω το δάχτυλο να αλλάξει τη ζωή σου. Άμα θες εσύ θα την αλλάξεις. Δεν θα το κάνω εγώ αυτό με το ζόρι. Εγώ προσπαθώ. Γιατί προσπαθώ να αλλάξω και τη δική μου ζωή. Αυτό. Δηλαδή στην ουσία τα ίδια κάνουμε. Και εμείς και εσείς και εγώ. Ευαγγελία. Ρούλα. Πλάκα, δεν θα μου κάνει εντύπωση γιατί έχουμε επανασυνδέσεις. Αλλιώς μπορεί να μου έκανε, αλλά τώρα δεν θα μου κάνει εντύπωση. Καταλαβαίνεις, καμία εντύπωση εμένα. Λοιπόν, άρα πάμε να κάνουμε το κελτικό. Παπ, να δούμε τι γίνεται. Αγόρια, κορίτσια. Κλείνεις τα 52. Έχεις γενέθλια, Ευαγγελία, να τα κατοστήσεις. Νομίζω ναι. Να τα κατοστήσεις, κορίτσι μου, ό,τι επιθυμείς στην αγκαλιά σου και στην τσέπη σου να το βρεις. Υγεία, αγάπη, ευτυχία, αυθονία, πλούτο και ευημερία στη ζωή σου, γιατί αρχικά είσαι ένας υπέροχος άνθρωπος, μια καλή ψυχή που έχεις μάθει να συγχωρείς και γι' αυτό θα έρθουν και τα δώρα και έρχονται δώρα στη ζωή σου και εσύ τα ξέρεις καλύτερα από μένα, γιατί εσύ τα βιώνεις. Λοιπόν, για πάμε να δούμε το αγόρι που βρίσκεται. Πολύχρονη, ό,τι επιθυμείς. Κάτσε λίγο, γιατί εδώ κάτι μου τζουρώθηκε τώρα. Ωραία. Λοιπόν, πού είναι ο μπούφος σου τώρα, Μαρία, θα σου πω, μισό λεπτό. Για να δούμε πού είναι. Τι κάνεις, μαράκι, εσύ, άλλο μαράκι. Λοιπόν, για να δούμε. Παιδιά, ένα κουνούπι τεράστιο, δεν το ρόλο. Πω, εσύ, τεράστιο μιλάω. Λοιπόν, για να δούμε πού βρίσκεται το αγόρι, τι κάνει. Για πάμε να δούμε πού βρίσκεται το αγόρι σου, τι κάνει, τι σκέφτεται για εσένα. Λοιπόν, για να δούμε. Τι ωραία. Λοιπόν, ό,τι και να σκέφτεται αυτός ο μπούφος, ό,τι και να σκέφτεται, τα γλυκά μας αγοράκια, για να μην μας παρεξηγούν και τα αγόρια που είναι στην παρέα μας, το σύμπαν σας θέλει μαζί. Αυτό κρατάμε εμείς. Για να δούμε. Για να δούμε ο ίδιος τι μας λέει εδώ.
Πάμε στο παρελθόν, ήσασταν σε γάμο, πήγατε να παντρευτείτε, μένατε στο ίδιο σπίτι, εσείς τα κοιτάτε αυτά, αλλά δεν τα κοιτάτε μόνο εσείς, τα κοιτάζει και αυτός. Δηλαδή έχει προσδοκίες σύμφωνα με αυτά που ζήσατε μεταξύ σας. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος το να μείνει μαζί σου θέλει να μείνει μαζί σου. Δεν ξέρω αν είχατε μιλήσει για γάμο, έτσι, ή ήσασταν παντρεμένοι. Δηλαδή τώρα αυτό εντάξει, γιατί επειδή σε ζαλίζω με αυτά, εσύ ξέρεις τι κάνατε εδώ. Και στο τώρα δείχνει ότι αυτό το άτομο σκέφτεται, που καθόσασταν στον καναπέ στο σπίτι, που κάνατε όνειρα, που του λείπει ή νιώθει άδειο αυτό το χώρο, νιώθει την απουσία σας και γυρίζει το μυαλό του λόγω και των αναδρομών, είπαμε, στο παρελθόν, σε αυτή την ενέργεια. Το σύμπαν εδώ δείχνει να συνομωτεί ευχάριστα και τυχερά γι' αυτό. Για να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Αχ, Παναγία μου. Για να δούμε. Λοιπόν, στο τώρα τι κάνει, περίμενε να δούμε τι κάνει τώρα. Το μυαλό του το κλούβιο. Είναι πολύ φυλακισμένο αυτό το μυαλό του. Είναι φυλακισμένο στις άσχημες σκέψεις, εντάξει. Προσπαθεί να ξεγλιστρήσει από ένα ποντίκι, από έναν εχθρό. Το ποντίκι το παρακολουθεί αυτό το άτομο ανά πάσα δευτερόλεπτο για να μην τυχόν και κάνει κάτι. Προσπαθεί να βρει λύση, δεν βρίσκει λύση. Είναι σαν να είναι σε ένα χώρο κλεισμένο, να το έχουν απομονώσει με κάποιον τρόπο από σένα αυτό το άτομο και να προσπαθεί να βρει λύση πώς να γλιτώσει και να μην μπορεί. Εμπόδιο είναι ένα ταξίδι. Μάλιστα. Τώρα ποιος είναι σε ταξίδι? Εσείς, αυτό το άτομο. Εμένα μου δείχνει ότι είναι αυτό το άτομο, αλλά μπορεί να είστε κι εσείς σε ένα ταξίδι, που εκεί βλέπουμε ένα άλλο ζευγάρι να παίζει το ρόλο του. Τι γίνεται? Ναι. Και τον παρακολουθούν. Άρα δεν είναι μόνο ένα άτομο, είναι κι άλλο άτομο μαζί. Περίμενε λίγο να δω το παρελθόν σας. Για το παρελθόν σας λοιπόν αυτό το άτομο προσπαθεί να καταλάβει από πού του ήρθε, τι του ήρθε. Είναι θυμωμένο. Εντάξει. Αλλά θα σου πω κάτι, κάπως σαν να το αντιμετωπίζει με μία ωριμότητα αυτό τώρα το δικό σας. Σαν να προσπαθεί να καταλάβει και αυτό το άτομο γιατί θύμωσε. Καταλαβες? Ή τέλος πάντων προσπαθεί να βάλει τα πράγματα σε μία σειρά. Αυτό είναι καλό. Μακάρι. Αμέσως στο παρελθόν που τον επηρεάζει ακόμη και σήμερα, δεν ξέρω τώρα τι σχέση έχετε εσείς με τον τζόγο, αυτός με τον τζόγο. Αν δεν είναι ο τζόγος εδώ το θέμα, βασικά δείχνει ότι αυτό το άτομο αντιλαμβάνεται την τύχη του, που ήσασταν μαζί του. Ακόμη και σήμερα νιώθει, πώς το λένε, νιώθει πολύ τυχερός. Στο τώρα τι κάνει, θέλει να σου στείλει μήνυμα και θα έχεις μήνυμα. Τελεία. Ξαναλέω, στο τώρα σκέφτεται να σου στείλει μήνυμα και θα έχεις μήνυμα. Αμέσω μέλλον η σχέση σας θα... Άντε. Εδώ έχουμε και σεξουαλικές επαφές. Όχι, και άμα έχει και καιρό, εδώ πέρα χαμός θα γίνει. Χαμός θα γίνει, γιατί και οι δυο βλέπω ότι θα το πάτε λίγο δειλά, ξέρεις, γεια σου, τι κάνεις, και μετά κατευθείαν. Καταλαβες? Αυτό, Θεοδώρα, σούξου μουξου. Λοιπόν, πώς επηρεάζει αυτό στο μεταξύ σας, σου είπα. Τώρα, ή ένα παιδί του δεν σε ήθελε, ή ένα παιδί σας είναι εμπόδιο γιατί είναι νευριασμένο με τον πατέρα του, ή γενικότερα θέλει να έχετε την οικογένεια, ξαναλέω.
μαζί, την ίδια οικογένεια. Λοιπόν, πάμε να δούμε το περιβάλλον του. Ναι, οκ. Αυτό το άτομο τώρα κάτι κάνει. Θυμάσαι στο πρώτο άνοιγμα που σου είπα ότι κάποιοι γύρω του δίνουν μία αξία. Ναι. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, Ευαγγελία, μπορεί να παίρνει μια προαγωγή τώρα αυτό το άτομο. Στο περιβάλλον του να ανεβαίνει και να αρχίσει να αναπτερώνεται το ηθικό του. Και αυτό μας βγήκε στο πρώτο άνοιγμα, δηλαδή κάπως είχε πέσει πάρα πολύ το ηθικό αυτού του ατόμου και τώρα κάτι γίνεται από το περιβάλλον που το αναπτερώνει. Όμως είναι καλό αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε φόβοι και ελπίδες του. Η μαμά του. Όχι, δεν μπορώ με τις μαμάδες που δεν θέλουν τις νύφες. Δεν τα μπορώ αυτά το 2024. Οριμάσουμε λίγο όλοι. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα, τι μπερδεύονται οι μαμάδες. Λοιπόν, τώρα, φόβοι και ελπίδες αναφορικά με τη μαμά του και σένα. Λοιπόν, εγώ θα πάρω την εκδοχή. Ποια εκδοχή? Ποια εκδοχή να πάρω το ρόδο της μαμάς? Γιατί φοβάται τη μαμά του? Μήπως τον εγκατέλειψε η μαμά του? Λέω εγώ και φοβάται ότι θα τον εγκαταλείψεις κι εσύ. Γιατί εδώ μόνο αυτό μπορώ να καταλάβω εγώ τώρα. Δεν μπορώ να καταλάβω έναν άντρα να φοβάται τη μαμά του. Πάνω σε τι να τη φοβάται? Το να μην σε θέλει θα μπορούσε να της βάλει όρια. Εγώ νομίζω εδώ ότι υπάρχει μία εγκατάλειψη και φοβάται μην τον εγκαταλείψεις κι εσύ. Και, στο οικονομικό, μπορεί να είναι και το οικονομικό. Οκ. Λοιπόν, δεν ξέρω, τώρα εσείς ανάλογα είπαμε την ιστορία σας, δέστε το λίγο εδώ με τη μαμά. Κάτι το φοβίζει όμως αυτόν τον άνθρωπο. Πάμε να δούμε τι απαντάτε τα κορίτσια. Την τελευταία κάρτα θα την ανοίξουμε μαζί μετά. Για πάμε να δούμε τι απαντάτε τα κορίτσια μου εδώ πέρα. Για να δούμε, βρε κορίτσια, τι λέτε εσείς για όλα αυτά. Τι λέτε εσείς. Και εσείς τώρα, και εσείς νιώθατε τυχεροί, αλλά και η τύχη σας δείχνει τώρα να αλλάζει. Για να δούμε, μακάρι ρε παιδιά, μακάρι σας το εύχομαι. Για να δούμε. Περίμενε. Κίνηση σε ό,τι αφορά το παρελθόν, αλλαγές, ταξίδι. Όχι, θα το ξαναπώ, αλλά δες εδώ τι γίνεται κάθε φορά μου βγάζετε την κάρτα αυτή. Είστε στην τελική ευθεία. Παιδιά, είστε το ένα στο άλλο μισό του άλλου. Εδώ κοίτα, δεις τι γίνεται. Καλησπέρα, παιδιά, σε όλους. Καλησπέρα. Πάμε στο μέλλον. Τύχη. Και εδώ έχουμε από τη μία, πρόσεξε, έχεις μία τύχη επάνω σου απίστευτη σε μία αλλαγή που θα γίνει. Επειδή όμως εδώ θα εστιάσω στο ερωτικό, έχεις μία απίστευτη τύχη σε ό,τι αφορά τα άλλα πρόσωπα. Δηλαδή, στο άμεσο μέλλον έρχεσαι αντιμέτωπη με τα άλλα πρόσωπα και έχεις απίστευτη τύχη απέναντί τους. Μη φοβηθείς ούτε δευτερόλεπτο. Ξαναλέω, είναι ένα χρονικό διάστημα που μπορείς να τα βάλεις με τα τρίτα πρόσωπα ενεργειακά. Αν φοβάσαι, θα κερδίσει το τρίτο πρόσωπο. Δηλαδή, αν υπάρχει άλλο πρόσωπο στη ζωή αυτού του ανθρώπου και το φοβάσαι, θα κερδίσει. Αν όμως δεν φοβάσαι, να ξέρεις ότι θα κερδίσει και θα περιμένεις μετά άλλο χρονικό διάστημα, αν θα μπορείτε να είστε μαζί. Όμως, αν δεν φοβάσαι, λόγω αυτής της ενέργειας εδώ, ναι, πέρασε λίγος καιρός, αλλά είστε στην τελική ευθεία. Γιατί γυρίζει τύχη επάνω, πού επάνω, στο καρμικό σας, στην καρμική σας σχέση. Γι' αυτό. Και θα γίνει κίνηση εδώ πέρα. Περίμενε με λίγο. Κάτσε, περίμενε να το μαζέψω. 5 κόλλημα που κάνουνε. Ωραία. Για πάμε να δούμε τώρα. Για να δούμε πού συναντιέστε οι δυο σας και τι ενέργεια υπάρχει και για τους δυο σας. Το τώρα τα κορίτσια. Ναι. Εστιάζετε στα επαγγελματικά σας και εκεί είπαμε θα γίνουν κάποιες αλλαγές. Πότε μπορούμε να υπογράψουμε? Μετά τις 29.
Εδώ λοιπόν όμως συνεργάζεστε, δηλαδή δουλεύετε για αυτόν και τον άνθρωπο και τον άνθρωπό σας. Κάνετε δουλειά μόνοι σας, αλλά όπως σου είπα με ενέργεια, δηλαδή σκέφτεστε ότι είστε μαζί, είπαμε ότι κάνετε την προσευχή, κάνετε διαλογισμό, κάνετε οραματισμό, δουλεύετε και για τους δυο σας, εσείς οι δύο. Εμπόδιο για εσάς τους δύο είναι εσάς, δεν σας θέλουν, είπαμε, γιατί έχετε κλέφτη εσείς. Έχετε κλέφτη. Λοιπόν, τι γίνεται, τον κλέφτη δουλεύετε, δηλαδή, και καλά ακούστηκε, τον κλέφτη δουλέψτε για να μην μας κερδίσει ο κλέφτης. Λοιπόν, αυτό το εμπόδιο έχει να κάνει με ότι αυτός ο άνθρωπος ντρέπεται. Αυτόν τον άνθρωπο τον θυσιάσανε απέναντι σε εσάς. Θα μου πεις, καλά, αυτός δεν υπήρχε. Είπαμε ότι όταν υπάρχει κακή ενέργεια δεν καταλαβαίνει πολλά πράγματα. Λοιπόν, κάπου εσείς είχατε χάσει την πίστη σας στο παρελθόν ή μπορεί να τα βάλατε και με τον ίδιο το Θεό, γιατί περάσατε αυτή την κατάσταση που περάσατε. Εδώ είχατε κάνει ένα λάθος που τώρα το ξανασκέφτεστε. Με την κάρτα του κλέφτη δείχνει ότι μέχρι τώρα στη ζωή σας, πήγαινε λίγο λάθος, δηλαδή πηγαίνατε σε ένα σημείο, δεν προχωρούσε, πηγαίνατε σε άλλο σημείο, δεν προχωρούσε. Γύρω-γύρω λοιπόν ήταν σαν να είχατε πάντα εμπόδια. Όχι μόνο με αυτό το άτομο, γενικά είχατε εμπόδια. Λοιπόν, πάμε στο παρελθόν. Αυτόν τον άνθρωπο τον σκέφτεστε, το ξέρουμε. Είστε ερωτευμένες και έχετε συναισθήματα για αυτό το άτομο. Άμεσο παρελθόν που σας επηρεάζει μέχρι και σήμερα είναι αυτή η κάρτα που το σύμπαν, είπαμε, σας θέλει μαζί. Περίμενε λίγο. Οπότε έχετε ζητήσει από το σύμπαν να σας βοηθήσει. Γι' αυτό σου απαντάει το σύμπαν ότι εγώ θέλω να είστε μαζί. Στο τώρα είστε μόνες σας στο σαλόνι, στην κρεβατοκάμαρα και κοιτάτε εμένα και μιλάμε μαζί. Άμεσο μέλλον, τι γίνεται εδώ, για να δούμε. Στο άμεσο μέλλον είναι η νίκη, η 6 ράβδη που λέγαμε νίκη για αυτή τη σχέση, γιατί αυτή η σχέση είναι για να είναι μαζί. Έρχεται μία νίκη απίστευτη. Έτσι, ωραία. Πάμε λοιπόν πώς επηρεάζετε εσείς το μεταξύ σας. Σας πνίγει όλο αυτό, σας πνίγει το δίκιο σας, τι να κάνουμε τώρα. Πνίγεστε, λέτε τι θα γίνει, πώς θα γίνει. Προσέξτε λίγο τα κιλά σας. Ιδιαίτερα στην κυλίτσα, προσέξτε λίγο τα κιλάκια σας εδώ. Περιβάλλον σας, απογοήτευση έχετε, ίσως και για τα άτομα γύρω σας. Ίσως το ότι ανακαλύπτετε όλους αυτούς τους ανθρώπους γύρω σας και λίγο, sorry για τη λέξη που θα πω, αηδιάζετε για αυτά, γιατί μάλλον μαθαίνετε και πράγματα εδώ πέρα και κάπως σας πιάνει λίγο μια τρέλα, δηλαδή με την έννοια, ρε παιδί μου, ότι δεν το περίμενα από την Ευτέρπη να το κάνει αυτό, δεν το περίμενα από αυτό να το κάνει αυτό, δηλαδή σας κάνει μια έκπληξη και λίγο απογοητεύεστε, γιατί ρε παιδί μου, σε ένα χωρισμό ή σε μια δύσκολη κατάσταση πραγματικά φαίνεται ποιος είναι γύρω σου και εδώ δείχνει είναι σαν να είναι όλοι οι εχθροί σου σήμερα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Αν είναι δυνατόν. Και εντωμεταξύ πραγματικά είσαι εσύ αυτή που είσαι το καλό. Ο εχθρός σου λοιπόν είναι το διαβολάκι, που όλοι αυτοί ήταν βαμπύρ και τώρα καταλαβαίνεις τι είναι το καλό και το κακό. Αυτή είναι η ιστορία. Ότι έπρεπε να γίνει αυτό για να καταλάβεις ότι όλοι αυτοί που ήταν βαμπύρ ήταν το κακό που σε έφτασαν εδώ που είσαι. Καταλαβες? Λοιπόν, πάμε φόβοι και ελπίδες του κοριτσιού. Είναι η άλλη γυναίκα, η μάνα, ένα πρόσωπο τρίτο, η αδερφή, η ξαδέρφη, όλα τα πρόσωπα. Ή και τα χρήματα που αναφέρατε κιόλας, που μπορεί να έχει μία άλλη γυναίκα και να φοβάστε. Τώρα εντάξει, αυτό τώρα αν η αγάπη μετριέται με χρήματα, αυτό δεν θέλω να φοβάμαι τίποτα. Αν κάποιος διαλέξει μία γυναίκα ή έναν άντρα για τα χρήματα, οκ, δικό του πρόβλημα.
Αλλά Παναγία μου να μην με φτάσει ο Θεός μέχρι εκεί, καήκαμε πάλι. Λοιπόν, πάμε τελική ενέργεια. Το κορίτσι, το αγόρι σκέφτεται το κορίτσι, εσύ βγαίνεις εδώ και το κορίτσι έχει προσδοκίες που είχε βγει και το αγόρι που τις είχε όταν κόψαμε τα χαρτιά του. Λοιπόν, τις ίδιες προσδοκίες έχετε λοιπόν. Το κορίτσι, ξαναλέω, σκέφτεται, το αγόρι σκέφτεται εσένα, πέφτεις πάνω του, εσύ που με την αγάπη που περιμένεις εδώ με το τριαντάφυλλο στο χέρι σου, είσαι η αληθινή αγάπη για αυτό το άτομο και το ξέρει, το ανακαλύπτει σιγά σιγά, άρα δώσ' του λίγο κάποιο χρόνο. Και το κορίτσι που και αυτό παρακολουθείς λοιπόν και εσύ, όχι μόνο αυτός, να τα λέμε και αυτά, παρακολουθείς λοιπόν και εσύ και έχεις προσδοκίες σύμφωνα με αυτά που θα γίνουν. Άρα, Κωνσταντίνα, ο ένας παρακολουθεί τον άλλο και περιμένουμε πότε θα φύγει ο κλέφτης και αυτή τη νίκη περιμένουμε σε αυτή τη σχέση που ευτυχώς για κάποιους θα είναι και πάρα πολύ σύντομα. Και εύχομαι για όλους. Αυτά. Πάμε να κάνουμε λίγο τώρα τους βασιλιάδες. Κυριακή δεν είναι σήμερα, νομίζω, γιατί σου λέω εγώ ψιλοχάνομαι λίγο με τους χρόνους. Λοιπόν, θα κάνουμε λίγο τους βασιλιάδες, γιατί θέλω να δω τώρα λίγο έτσι, μας βγάζει μια ωραία σύνδεση μεταξύ σας σήμερα. Και μια που έχουμε το καλό το mood που λένε, κάτσε πιο λίγο νεράκι για να κάνουμε και τους βασιλιάδες. Σε να τη λες μόνο τα παιδιά σου έμειναν δίπλα σου και είσαι πολύ ευγνώμων. Ανούλα, θα ξαναχτίσεις τις σχέσεις από την αρχή. Αυτό είναι το καλύτερο. Νομίζεις και όσοι έχουν ανθρώπους γύρω τους ότι είναι οι εντάξει, εμείς νομίζουμε. Να κάνω κέλτικο για κάθε βασιλιά. Να κάνω κέλτικο για κάθε βασιλιά. Το λες εσύ, το σκέφτομαι εγώ, γι' αυτό το λέω δυνατά. Τι είπε για 11 και 11, παιδιά, ναι, ευχές. Και σήμερα έχουμε και την ενέργεια που πάμε στη Νέα Σελήνη, υγεία, αγάπη, ευτυχία, αυθονία, πλούτο, ευημερία, ειρήνη στον πλανήτη, γιατί δεν πάνε καλά τα πράγματα. Με βλέπεις που το πετάω λίγο εδώ από πρόπερση, για αυτή τη χρονιά και το 25 και το 26 θέλει μεγάλη προσοχή. Παναγία μου, γι' αυτό ας μιλήσουμε για την ειρήνη λίγο σήμερα στις ευχές μας ξανά, να το βάζουμε συνέχεια στο μυαλό μας, να στείλουμε ενέργεια καλή, υγεία, αγάπη, ευτυχία, πλούτο και ευημερία στις ζωές μας, στις ψυχές μας, στην ηρεμία μας, να βρούμε την ηρεμία μας όλοι πάνω απ' όλα, να αγαπήσουμε αρχικά τον εαυτό μας για να μπορούμε να αγαπάμε και τους άλλους, ειλικρινά και με ανιδιοτέλεια και όλα να πάνε καλά. Φώτιση σε όλο τον κόσμο. Φώτιση σε όλο τον κόσμο και στην ενέργεια της αγάπης. Να φωτιστεί η αγάπη για να απλωθεί στον πλανήτη Γη που τόσο ταλαιπωρείται. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε λίγο τους βασιλιάδες, λοιπόν. Τι κάνουμε, αφού τους ψάχνω, τι πάω να ανακατέψω, περίμενε. Βλέπεις ότι δεν είναι χάλια το μυαλό, καμένο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε που είναι οι βασιλιάδες. Παναγιά μου. Τον ξυπών. Του νερού που θυμάσαι που τον βρήκαμε και αυτόν στην αρχή. Έχει συναισθήματα, λέμε τούτος. Για που είναι οι άλλοι δύο. Το ράβδον. Που είσαι της γης και της γης. Λοιπόν, πάμε να τους δούμε. Λοιπόν, στους βασιλιάδες είπαμε και βλέπεις και τον οροσκόπο, άμα ξέρεις, έτσι, βλέπεις και τα δύο. Έχει να κάνει και με το χαρακτήρα ο οροσκόπος, οπότε τα βλέπεις και τα δύο για να παίζει πολύ σημαντικό ρόλο όταν κάνουμε συγκεκριμένα αυτό για τους βασιλιάδες. Λοιπόν, πάμε να δούμε ποιος θα βγει ποιος.
Ρε εσύ, πώς θα το κάνω αυτό, ρε Ρούς, τι είμαι, πώς θα γίνει αυτό. Λοιπόν, πρώτος της φωτιάς, αχτρομάρα του, δεύτερος του νερού, τρίτος της γης, τέταρτος του αέρα. Κρυός Λέων τοξότης, καρκίνος Σκορπιός Ιχθύς, Σταύρος Παρθένος εγώκερος, Δίδυμος Ζυγός Υδροχός. Λοιπόν, είπαμε κοιτάς και τον οροσκόπο αν τον ξέρεις. Αν δεν ξέρεις την ώρα γέννησης βάζεις 12 το μεσημέρι. Λοιπόν, της φωτιάς, Κρυός Λέων τοξότης. Μάλιστα. Ωραία. Ένας βασιλιάς που, όπως βλέπεις εδώ, είναι πολύ ταξιδεμένος. Ένας βασιλιάς που δεν μένει στάσιμος και ένας βασιλιάς που του αρέσει η φήμη του. Είπαμε και λίγο πριν στο άνοιγμα ότι θέλει ανθρώπους γύρω του. Βέβαια δεν αναφέραμε ότι ήταν ο βασιλιάς στο ράβδον αυτός, αλλά μια που βγήκε τώρα και θα τον πιάσουμε αυτό το βασιλιά, μας βγήκε η ενέργειά του σήμερα. Δηλαδή ένας βασιλιάς που θέλει να έχει γύρω του αυλικούς, για ποιο λόγο, για να πιστεύει ότι τα έχει καταφέρει στη ζωή του, γιατί έχει έναν ανταγωνισμό με τον εαυτό του αρχικά, με τον πατέρα του δεύτερον, θέλει ή αν έχει αδέρφια με τα αδέρφια του. Θέλει να είναι πετυχημένο αυτό το άτομο και να το αναγνωρίζει ο κύκλος του, τα άτομα που είναι γύρω του. Τη φήμη του θέλει να έχει καλή φήμη. Έχει άσπονδους φίλους, γιατί οι περισσότεροι έχουν κάποια εξουσία, γιατί αυτός εδώ έχει εξουσία ο βασιλιάς για τους. Αυτός αν δεν γίνει αφεντικό, αν δεν κάνει δική του δουλειά, αν δεν έχει υψηλή θέση στην εργασία του, δεν μπορεί, βράζει, οπότε κάνει τα πάντα για να το πετύχει αυτό και γι' αυτό συνήθως έχει μια υψηλή θέση εργασίας ή πολύ καλά οικονομικά και αυτό είναι που κάνει, τους άλλους να έρχονται γύρω του. Αυτός νομίζει ότι είναι επειδή τον αγαπάνε και γίνεται ένα κουλουδάχατο εκεί και άστα να πάνε. Λοιπόν, αυτός ο βασιλιάς, αν σε αγαπήσει, αγαπάει πραγματικά αγαπάει και επίσης μπορεί να σου δώσει τον ουρανό μετάστρα. Με την καλή έννοια το λέω. Να κάνει τα πάντα για σένα. Αρκεί να έχει οριμάσει και να μην έχει ανασφάλειες. Πάμε στο βασιλιά του νερού, Καρκίνο Σκορπιό Ιχθύ, ένας βασιλιάς που αυτός έχει πολλά ψυχικά τραύματα, συνήθως εμείς στα ζώδια του νερού. Από παιδική ηλικία έχουμε τραύματα. Είναι σαν να επειδή πήρε τον Δία, ποιος τον πήρε, ο τοξότης πήρε τον Δία που είναι μέσα στο βασιλιά της φωτιάς. Γίναμε λίγο πιο άτυχοι εμείς, δηλαδή ξεκινάμε από παιδική ηλικία να έχουμε κάποια θεματάκια οικογενειακά, άρα βγαίνουμε πιο ανασφαλείς. Βέβαια θα μου πεις, εδώ έχει να κάνει με το συναίσθημα, γιατί είναι ο βασιλιάς των συναισθημάτων αυτός. Και όταν είναι αυτός ο βασιλιάς, ξέρεις το συναίσθημα πώς πάει, παίζει στο δευτερόλεπτο. Άρα τι κάνει αυτός ο τύπος, είναι τόσο ευαίσθητος και τόσο κρυψίνος, που τι είπαμε, δεν λέει το συναίσθημά του, από φόβο. Και από φόβο μπορεί να φύγει ενώ είστε στην καλύτερη στιγμή στο μεταξύ σας. Δηλαδή, να φοβάται επειδή ζει κάτι τόσο υπέροχο, να μην το την κάνετε εσείς και μετά δεν θα μπορεί να το διαχειριστεί όλο αυτό. Που σημαίνει ότι έχει περάσει πολύ δύσκολα αυτός ο άνθρωπος στην παιδική του ηλικία και δεν μπορεί τον τραυματισμό. Το ζήτημα ποιο είναι, ότι ο άλλος δεν μπορεί να το καταλάβει αυτό το πράγμα με τίποτα και όλοι μας περνάνε για τρελούς στην κυριολεξία και στην απλή λογική να έχετε δίκιο. Εσείς που τα ζώδια του νερού τα περνάτε λίγο τρελά. Αλλά μην νομίζεις ότι εμείς περνάμε καλύτερα. Είμαστε ευαίσθητοι, είμαστε ευάλωτοι. Είμαστε ευάλωτοι και περισσότερο είναι οι φόβοι που θέλουν πάρα πολύ δουλειά, πίστεψέ με, για να φέρουμε μια ισορροπία σε ό,τι αφορά το συναίσθημα. Αν λοιπόν αυτός ο άνθρωπος νιώσει ασφάλεια μαζί σου, είναι πάρα πολύ καλός σύντροφος και αυτός θα σου δώσει τον ουρανό μετάστρα. Όλοι θα στον δώσουν τον ουρανό μετάστρα, αν είναι όριμοι και ενεργειακά. Είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να είναι απόλυτα αφοσιωμένος σε σένα, με κρίσεις κάποιες ζήλιας. Αυτό βέβαια όταν είναι ανώριμος, έτσι, όταν δεν έχει αυτοπεποίθηση. Και επίσης είναι ένας άνθρωπος που είναι εξαιρετικά ρομαντικός.
Δηλαδή, άμα θέλεις ένα κατά κάποιο τρόπο νερόβραστο για κάποιους άλλους, είναι τέτοιος τύπος νερόβραστο που θα σε πάει σε ένα ηλιοβασίλεμα, θα σε πάει ένα ταξίδι ρομαντικό, ξέρεις, είναι κάποιοι που το θεωρούν νερόβραστο αυτό. Αυτό στόχει αυτό. Πάμε στο βασιλιά της γης, Σταύρος Παρθένος εγώκερος, ένας βασιλιάς που αυτός και αν δεν είναι η ιδιαιτερότητα. Επειδή έχει πρώτη ενέργεια τα χρήματα, είναι το ζόρι αυτού του ανθρώπου. Άμα δεν έχει χρήματα, δεν πατάει καθόλου γερά στα πόδια του και είναι γεμάτος ανασφάλεια. Όταν είναι γεμάτος ανασφάλεια, είναι επιρρεπής σε τζόγο, σε ποτό, σε γυναίκες. Εξού και το διαβολάκι που είναι στην κάρτα, στο βασιλιά αυτόν. Αν έχει πολλά χρήματα, είναι επιρρεπής πάρα πολύ στο να δείχνεται κιόλας κάτι περίπου σαν το βασιλιά των Ράδων, απλά αυτός το καίει. Δηλαδή το καίει πάρα πολύ, σε σημείο να φτάνει να κάνει και ουσίες και τέτοια, γιατί δείχνει ότι αυτό είναι η καλοπέρασή του. Είναι καλοπερασάκιας αυτός. Καλοπερασάκιας, μέχρι εκεί που δεν πάει. Αν λοιπόν αυτός εδώ ο τύπος που έχει αυτά τα στραβά επάνω του, εάν είναι ενεργειακά όριμος, είναι από τους καλύτερους συντρόφους. Είναι ο τύπος που θα λέτε θέλω αυτοκίνητο, χωρίς να παρεξηγηθώ τώρα πώς το λέω, και θα σου φέρνει αύριο αυτοκίνητο. Χωρίς παρεξήγηση το λέω, απλά σαν παράδειγμα. Ό,τι και αν θέλεις θα το έχεις μπροστά σου. Αρκεί να είναι όριμος. Αν είναι ανώριμος, τρέξε και φύγε μακριά. Τρέξε και φύγε μακριά. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγάλεις άκρη. Πάμε στο βασιλιά των Ξυφών, δίδυμος ζυγός υδροχόος. Ένας βασιλιάς ο οποίος αυτός ασχολείται με την καριέρα. Είναι καριερίστας αυτός. Θέλει να έχει λόγο. Θέλει να είναι καθηγητής. Είναι πάνω σε αυτό το κομμάτι πολύ ικανός. Έχει πολύ καλό λόγο αυτός. Αυτός ή στρατιωτικός γίνεται ή λογιστής, καθηγητής, ειδικά των μαθηματικών, ορθολογιστής ρε παιδί μου, είναι ψυχρή ενέργεια, πώς τα βλέπει όλα ορθολογιστικά. Επίσης έχει δύο πολύ κακά κουσούρια. Για μένα είναι λίγο ιδιαίτεροι χαρακτήρες αυτοί. Το ένα κουσούρι του είναι ότι βαριέται πάρα πολύ γρήγορα, του αέραγαρ, και το δεύτερο κουσούρι που είναι χειρότερο από το πρώτο, για μένα, είναι ότι κάνει σενάρια πάρα πολλά, δικά του, τα οποία σενάρια, στο έχω πει πολλές φορές αυτό, τα ζει μέχρι εκεί που τα έχει κάνει αυτό στο μυαλό του. Που σημαίνει ότι αν εσύ είσαι σαν σενάριο μέχρι τη σελίδα 3, δεν πάει να γυρνάς εσύ τις σελίδες, δεν θα πρωταγωνιστείς στις άλλες σελίδες. Οπότε τι γίνεται εδώ, θέλει ιδιαίτερη συμπεριφορά από σένα αυτός ο τύπος. Δηλαδή πρέπει συνέχεια να το εξητάρεις στο μυαλό. Αυτός θέλει απέναντί του άτομα να τον εξητάρουν το μυαλό. Ή να μην σε θεωρήσει δεδομένη ούτε ο βασιλιάς Ράδων ούτε του αέρα, γιατί βαριούνται τόσο πολύ όμως, πάρα πολύ. Εδώ με τον βασιλιά του αέρα όποιος είναι θα σου πω βοήθειά σου εδώ πέρα. Βέβαια όλοι είναι ότι να είναι ανώριμοι, αλλά ο βασιλιάς του αέρα ξεφεύγει από όλους. Ξεφεύγει, αυτός ξεφεύγει. Σηκώνει τείχους και δεν πάει να χτυπιέσαι. Είναι ο βασιλιάς που δηλώνει ξεκάθαρο ότι δεν είμαι διαθέσιμος ρε εσύ, γιατί βρήκα κάτι άλλο. Και επειδή λοιπόν έχω τύχει πολλές ιστορίες με άτομα που μπλέξανε με βασιλιά Ξυφών και τον πρώτο μήνα μείνανε και σε ενδιαφέρουσα κατάσταση, μείνανε έγκυες τα κορίτσια και τα παράτησαν. Προσέξτε το αυτό, γιατί έχει πολύ όμορφο λόγο και σε βάζει να ακούσεις ό,τι θέλεις, δηλαδή σου λέει ό,τι ακριβώς θέλεις. Εκείνη την ώρα έχει μια πάρα πολύ μεγάλη πειθό, σε πείθει, δηλαδή πείθει τον οποιοδήποτε αυτός ο άνθρωπος. Προσέξτε το αυτό, όταν ακούς δίδυμο ζυγό υδροχό, θέλω λίγο τουλάχιστον να περάσει ένας χρόνος και να αρχίσεις να σκέφτεσαι για πιο σημαντικά πράγματα μαζί του, εντάξει.
Πρόσεξε το. Λοιπόν, πάμε τώρα, αρκετά σε ζάλισα με τούτα και με τα άλλα, αλλά νομίζω ότι είναι κάποια πράγματα που πρέπει να τα ξέρεις. Βέβαια, εσύ τα ξέρεις, είπαμε γιατί τα ζεις, αλλά, λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα δούμε για τον κάθε βασιλιά. Για πάμε να δούμε για αυτόν της φωτιάς, τι νιώθει για σένα. Οι βασιλιάδες, αυτό το άνοιγμα, είναι για αυτή την εβδομάδα, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι νιώθει για σένα ο βασιλιάς των ράβδων. Για να δούμε τι νιώθει για σένα ο βασιλιάς των... Όπα, πετάχτηκε η κάρτα. Είναι αυτός ο βασιλιάς που αναπολύει τις στιγμές σας στο σαλόνι που λέγαμε κάποια στιγμή πριν. Αναπολύει αυτή τη στιγμή, θέλει τη ζεστασιά σου, του λείπεις, μπορεί και να πίνει και κανένα ποτάκι εδώ πέρα από ό,τι βλέπω και νιώθει πάρα πολύ την απουσία σου. Για να δούμε για το βασιλιά του νερού, τι νιώθει για σένα. Και αυτό στο σαλόνι είναι. Τι γίνεται ρε παιδιά σήμερα, όλοι στο σαλόνι είναι. Αυτός εδώ και αυτός το ίδιο κάνει και ίσως ας πούμε να ψάχνει λίγο. Αυτός είπαμε παρακολουθεί, βλέπεις ότι εδώ που είναι το σαλόνι είναι μόνος του, δεν υπάρχει κανείς και εδώ που είναι το σαλόνι που είναι η ίδια κάρτα στην ουσία μας δείχνει έναν άνθρωπο, μια κοπέλα τέλος πάντων, που κοιτάζει κάτι ψάχνει. Εμείς το μεταφράζουμε για βασιλιά αυτό, μεταφορικά το λέμε και αυτός ο βασιλιάς λοιπόν αυτή τη στιγμή είναι σαν να ψάχνει, σαν να, πώς το λένε, να κοιτάζει φωτογραφίες σας ίσως και κάτι, έχει αυτό το ρομαντικό το στυλ αυτός. Είπαμε ότι αυτό το χρονικό διάστημα θα αναπολούμε και το παρελθόν. Πιο πολύ τον βλέπω αυτόν τον άνθρωπο να κοιτάζει φωτογραφίες, βίντεο δικά σας κτλ. Για να δούμε τι νιώθει ο βασιλιάς της γης. Αυτός νιώθει αδικημένος που λες. Εδώ τώρα αδικημένος μπορεί να νιώθει γιατί μπορεί να έχετε κάποιο δικαστήριο εσείς οι δύο αυτή την εβδομάδα και να θέλει λίγο να δικαιωθεί σε σχέση με σένα. Μάλιστα. Ή νιώθει ότι τον αδίκησες. Οκ. Όπα. Για να δούμε για τον Ξυφών τι γίνεται. Ο βασιλιάς Ξυφών ανακαλύπτει ότι είσαι μία καλή κυρία κοπέλα για αυτόν. Άκου να δεις, αυτή τη βδομάδα θα το ανακαλύψει. Με εξέπληξε αυτός ο βασιλιάς, να σου πω την αλήθεια, με αυτό που λέει, αλλά οκ. Ανακαλύπτει λοιπόν ότι είσαι ένας πολύ καλός άνθρωπος. Ευχαριστούμε πολύ. Τι να πεις τώρα. Λοιπόν, για να δούμε αν θα υπάρχει κίνηση από τους βασιλιάδες αυτή την εβδομάδα. Πάμε να δούμε στο βασιλιά της φωτιάς. Για να δούμε. Αυτός και αν δεν είναι στη φυλακή του. Θυμάσαι που είπα ότι είναι σε μια φυλακή και τον έχουν υπό έλεγχο κάποιοι ανθρώποι. Μέσα σε αυτή η φυλακή έχει και τον βασιλιά των ράβδων. Και όταν ο βασιλιάς των ράβδων είναι σε κλουβί, δεν υπάρχει χειρότερο να δεσμεύσεις ένα βασιλιά, κάνει μόνο άσχημες σκέψεις. Τώρα, οι άσχημες σκέψεις μπορεί να έχει μετανιώσει για κάτι, η αλήθεια είναι, να θέλει να το πει, να μην μπορεί, να έχουμε και τον εγωισμό από την άλλη και να μαζεύεται και στην ουσία να είναι η κάρτα με τα 8 ξύφη, να σου το πω έτσι, που έχει παγιδεύσει τον εαυτό του σε κάτι ψευδές και προσπαθεί να βρει λύση, να νιώθει αβοήθητο αυτό το άτομο, να του λείπεις υπερβολικά όμως, και επειδή τα έχει κάνει και λίγο μαντάρα, να ψάχνει να βρει μία λύση και να μην του δίνει κανείς αυτή τη λύση. Λοιπόν, για να δούμε για το βασιλιά του νερού αν θα κάνει κίνηση. Εσείς παιδιά έχουμε εδώ χαρές και πασχαλιές εδώ. Μεγάλη χαρά, ανταμώνεστε εσείς, ανακαλύπτετε τελικά αυτή την εβδομάδα πάρα πολλοί από εσάς ότι είναι το άλλο σας μισό ο ένας για τον άλλον, τι ωραία. Εδώ θα έχουμε πάρα πολύ, όχι για τους άλλους δεν θα έχουμε, αλλά
Τώρα ξέρεις, εγώ λίγο έτσι στα χαρτιά που το βλέπουμε, επανασυνδέσεις, αλλά με ενέργεια πραγματικής αγάπης εδώ. Τι ωραία. Άρα στο βασιλιά της γης αυτή τη βδομάδα μπορεί να συναντηθείτε μέσω άλλων ανθρώπων σε ένα σαν meeting, ειδικά εσείς αν έχετε δικαστήριο, ξαναλέω, να συνευρεθείτε μεταξύ σας, αλλά να είναι και άλλα άτομα για να μπορέσετε να λύσετε τις διαφορές σας. Εάν δεν έχετε δικαστήριο, μπορεί να βρεθείτε, να δουλεύετε μαζί και να γίνει κάτι σαν γιορτή, δεν ξέρω, ή να είναι να βγείτε σε άδεια και να κάνετε μια τελευταία έτσι, μέρα στη δουλειά σας και να βρεθείτε και να έρθετε λίγο πιο κοντά με αυτό το άτομο. Ναι. Δείχνει ότι και κάποιοι θα προσπαθήσουν μέσα στη βδομάδα να σας βοηθήσουν να τα βρείτε. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να δούμε τώρα για το βασιλιά του αέρα, που ανακαλύπτει ξαφνικά ότι είσαι καλός άνθρωπος. Μπράβο. Επίσκεψη. Θα δεχτείς επίσκεψη στο σπίτι σου. Καλώς να ορίσει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σου. Έρχεται επίσκεψη στο σπίτι σου και για να έρθει επίσκεψη ένας βασιλιάς του αέρα, ειδικά αν έχει κομμένη την επικοινωνία, μου κάνει τρομερή εντύπωση, αλλά δεν θα μου φανεί, πώς το λένε, τρελό καθόλου, γιατί έχουν δει πολλά τα μάτια μου. Από το πουθενά να εμφανίζονται, εκεί λοιπόν που σήμερα δεν μιλάμε, δεν ξέρω τι κάνεις, αύριο να ανοίξει την πόρτα και να το δεις μπροστά σου αυτό το άτομο. Λοιπόν, πάμε να δούμε της φωτιάς, που είναι ο καμένος της υπόθεσης σήμερα, μας λέει. Θέλω λίγο να το εξελίξουμε το άνοιγμα, να δούμε τι θα γίνει παρακάτω. Εγώ θα ρωτήσω τώρα για τον κάθε βασιλιά, ανάλογα με αυτά που έχει βγάλει, το παρακάτω του. Εγώ θα δω αν θα βγει ποτέ από αυτή τη φυλακή αυτός ο βασιλιάς. Παλεύει μεταξύ των προσδοκιών του και της φυλακής του. Παλεύει για να βγει, να ελευθερωθεί, να ανοίξει μία πύλη για εσάς. Τώρα, το σπίτι σου είναι η δουλειά σου, είναι εδώ, δείχνει το σπίτι. Τώρα, άμα δεν είναι ο δικό σου αγαπημένη μου μέρη, αν κάποιος θέλει να μάθει που μένει κάποιος, μπορεί να το μάθει. Σταματήστε να βάζετε εμπόδια στη σκέψη σας και να λέτε με έχει μπλοκαρισμένη, δεν ξέρει που μένω. Εγώ σε πληροφορώ με την τεχνολογία που υπάρχει και το ξέρεις, μπορεί να ανακαλύψει κάποιος το οτιδήποτε, οποιαδήποτε στιγμή. Λοιπόν, πάμε στο βασιλιά λοιπόν των Ράβων. Είναι μεταξύ λοιπόν των προσδοκιών του αυτό το να είστε μαζί, αλλά έχει να κάνει και με το... Ναι, μπορεί να πάτε κι εσείς, να σας καλέσει και να πάτε κι εσείς. Ναι, σωστά. Και της φυλακής του, ενώ προσδοκά και θέλει να κάνει ένα είδος στρατηγικής για να βρεθείτε, δεν μου απαντάει μέχρι στιγμής. Πάμε παρακάτω και θα δούμε. Εσείς λοιπόν του νερού, είπαμε, ανακαλύπτετε την αγάπη σας, ότι είναι αληθινή, και εδώ θα δείτε ότι θα μιλήσετε μεταξύ σας και θα πείτε το εξής, ότι έπρεπε να γίνουν όλα αυτά, γιατί όταν είχαμε συναντηθεί στο παρελθόν ήταν κάτι σαν λάθος. Μπορεί να ζούσατε μια λάθος κατάσταση όταν είχατε συναντηθεί στο παρελθόν, οποιαδήποτε λάθος κατάσταση είναι αυτή, π.χ. Να ήσασταν παντρεμένοι με άλλους ή να είχε κάποιο σύντροφο, κάποιος ή αυτός ή εσείς. Εδώ μιλάει πραγματικά για λάθος χρόνο, εντάξει. Και αυτό θα ανακαλύψετε, αυτά θα πείτε μεταξύ σας. Υπήρχαν, Βάσο μου, θέματα να λύσετε και ευτυχώς θα το καταλάβετε, θα τις κάνετε αυτές τις συζητήσεις. Εσείς λοιπόν τώρα της γης, που ίσως είπαμε έχετε κάποιο δικαστήριο ή τέλος πάντων έχετε μια συνάντηση, για να δούμε, εκεί θα στεναχωρεθείτε ή μπορεί να σας πει ότι εγώ δεν μπορούσα να έρθω σε εσένα γιατί δεν ήμουν καλά στην υγεία. Επίσης, αν υπάρχουν δικαστήρια, μπορεί να αναβληθεί γιατί θα δηλώσει ασθένεια το άτομο ή εσείς ή το άλλο άτομο. Δείχνει μια δύσκολη εβδομάδα εδώ πέρα με τα ζώδια της γης. Καταλαβες, κάτι συμβαίνει εδώ.
Για να δούμε λοιπόν για τον βασιλιά του αέρα που είπαμε έχουμε συνάντηση τώρα. Ανακαλύπτει είπαμε το πόσο καλό άτομο είσαι και ζητάει συνάντηση. Και αυτό λέει θα γίνει, είναι αυτό που σου λέω, στο άμεσο μέλλον είναι μέσα σε αυτή την εβδομάδα. Άρα μου το επιβεβαιώνει. Πάμε να δούμε, εδώ υπάρχει το πρόβλημα και στη γη. Για να δούμε λίγο της φωτιάς. Θα προχωρήσετε, θα είστε μαζί. Ναι, τελικά δείχνει παιδιά ότι και θα είστε μαζί και θα σας δώσει μία αξία αυτός ο άνθρωπος και εσείς φυσικά, αλλά δείχνει ότι όλοι αυτοί που ήταν γύρω σας, που δεν θέλαν, μπορεί να εμφανιστούν κοινωνικά σαν γεγονός στη ζωή σας, γιατί σας βγάζει μέχρι και γάμο εσάς τους δύο. Δηλαδή μιλάμε του τρελού. Δείχνει ότι τελικά ξαναλέω, θα σας δώσει την αξία που έπρεπε να σας δώσει στο παρελθόν. Άρα βγαίνει από τα σκοτάδια του, βγαίνει από τη φυλακή του και στα ξαφνικά ανοίγει την καινούρια πόρτα, αυτήν εδώ την πύλη που βλέπεις, για να μπείτε μέσα στη ζωή του. Έχει απίστευτα συναισθήματα για εσάς, όσο και να το παλεύει για το αντίθετο δεν του βγαίνει αυτού του ανθρώπου και μπορεί να το παλεύει και με τον εγωισμό. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα για το βασιλιά του νερού που είπαμε ότι θα λύσετε τα θέματά σας και επίσης εδώ δείχνει ότι τώρα ξέρεις τι βγαίνει εδώ, μπορεί να βγαίνει ένα ανδρικό πρόσωπο από την πλευρά αυτού του ανθρώπου που να σας είχε δημιουργήσει προβλήματα, όπως ο αδερφός. Ή αυτό που είπα ότι είχατε κάποιον άλλον εσείς όταν ήσασταν μαζί. Εδώ θα τα ξεκαθαρίσετε αυτά τα πράγματα. Ένα ανδρικό πρόσωπο δείχνει ένα πρόβλημα εδώ πέρα. Και ήρθε η ώρα να μπουν και για αυτό το άτομο τα πράγματα στη θέση τους. Και επειδή είναι ένας ζηλιάρης βασιλιάς, μήπως είχε την ιδέα στο παρελθόν ότι έχετε κάποιον άλλον ή θέλετε κάποιον άλλον, γιατί είπαμε έχει ζήλια απίστευτη, ας πούμε μέχρι και τον αδερφό, να σκεφτόταν και τόσο τραβημένο στο τραβάω, ξάδερφο ή ένα κολλητό φίλο και να του είχε περάσει αυτό το μυαλό και να σας το έθεσε κάπως σαν ζήτημα αυτό το πράγμα. Εάν έχει γίνει κάτι τέτοιο, εδώ δείχνει να παίρνουν όλα τη σωστή ενέργεια, δηλαδή να το λύσετε αυτό το θέμα. Πάμε να δούμε λίγο για το βασιλιά της γης, γιατί και εδώ εξελίσσονται λίγο κάπως τα θέματα περίεργα. Είναι ακόμα αυτή τη βδομάδα αυτός εδώ ο τύπος κρατάει ψυχρή στάση λόγω της αδικίας. Αυτός τώρα κάτσε λίγο να ρωτήσω, τι περιμένει. Εγώ λέει ήμουνα πάρα πολύ καλός μαζί σου, εσύ με αδίκησες και κάτι τέτοια. Περιμένει από σένα να κάνεις μία κίνηση και βασικά περιμένει και κάτι οικονομικό αυτή την εβδομάδα και ασχολείται πιο πολύ με τα οικονομικά. Ειδικά αν φοράει στολή ή δουλεύει για το κράτος ή έχει υψηλή θέση άλλο τίποτα τώρα δεν μου έρχεται. Γενικά πιο πολύ αυτή τη βδομάδα είναι πιο τυχερός αυτός στα οικονομικά που ψάχνει παρά στο μεταξύ σας. Δεν το έχει. Κρατάει ψυχρή στάση αυτή την εβδομάδα. Όχι όλοι ρε παιδιά, μην μου τα βάψετε μαύρα, έτσι. Αλλά καταλαβαίνεις, είναι μια εβδομάδα που είναι λίγο... Πρέπει να νιώσει δικαίωση αυτός ο άνθρωπος. Πρέπει να γίνει και κάτι άλλο. Εδώ ένιωσε ότι είσαι καλή ο βασιλιάς Ξυφών. Δεν θα τον νιώσει ο βασιλιάς της γης. Είναι λίγο τα ζάμα αργά αυτή, αφού το ξέρεις. Έτσι λοιπόν, για να... παιδιά, καλέ, τι γίνεται με το βασιλιά των Ξυφών. Θα μας τρελάνει. Άντε καλά. Sorry παιδιά, άνοιξα την πόρτα, δεν άντεχα. Λοιπόν, ανακαλύπτει ότι είσαι καλή. Έρχεται, είπα, στο σπίτι του, για να μην μπερδευτείτε. Στο άμεσο μέλλον και σας βγαίνει και γάμος. Έκλεισε αυτός, δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Ο βασιλιάς της γης έκλεισε γιατί αυτή τη βδομάδα
δεν μας βγάζει κάτι καλό. Ο βασιλιάς του νερού μας δείχνει ότι ξεκαθαρίζεται και ο βασιλιάς της φωτιάς δείχνει ότι θα σας δώσει την αξία σας. Την αξία σας θα σας δώσει ο βασιλιάς των ράβδων που θέλετε τόσο πολύ. Τελειώσαμε για αυτή την εβδομάδα για τους βασιλιάδες και θα πάμε να κάνουμε ακόμη ένα άνοιγμα. Περιμένετε λίγο να τους μαζέψω. Δεν θα τα βάφετε μαύρα όταν δεν βγαίνουν καλά τα χαρτιά, έτσι. Είπαμε είναι για την εβδομάδα, γι' αυτό το τονίζω. Επανασυνδέσεις θα έχουμε και μέχρι, πάντα έχουμε, αλλά πολύ έντονη ενέργεια μέχρι και το Σεπτέμβριο. Οπότε ηρεμήστε, χαλαρώστε, κοιτάξτε τον εαυτό σας, πάτε και λίγο στη θάλασσα, κάντε κανένα μπανάκι. Άντε, γιατί, ξέρεις, κάτσε λίγο να πιω το νερό μου. Σας μάλωσα. Λοιπόν, κάτσε γιατί θέλω να πάρω αυτή την τράπουλα τώρα. Λοιπόν, γενικό άνοιγμα αγόρια-κορίτσια για όλα τα θέματα. Πάμε να δούμε τι γίνεται για αυτή την εβδομάδα σε όλα τα θέματα, εντάξει. Για πάμε να δούμε. Τη δύναμή σας βρίσκεται, βγήκε η κάρτα της ισχύως που είναι και του λιονταριού, μπήκαμε στην ενέργεια του λιονταριού, έχουμε στις 8 του μηνός την πύλη του λιονταριού, 8-8, απίστευτη πύλη για τις καρμικές σχέσεις, θα νιώσετε εκείνη την ημέρα μια ισχυρή ενέργεια, θα νιώσετε δυνατή ότι μπορείτε να κάνετε τα πάντα, άσος κυπέλων, επικοινωνίες, μηνύματα. Ωραία Παναγία μου, λοιπόν, θα βρεθεί μία αφορμή για να μιλήσεις εσύ με τον άνθρωπό σου. Μία αφύπνιση των ψυχών σας θα γίνει αυτή την εβδομάδα. Σας είπα και σας το λέω τελευταία ότι θα έχετε πολύ έντονη ψυχική σύνδεση μεταξύ σας. Ένα γράμμα που θα έρθει, μήνυμα που θα έρθει που θα αφορά την αγάπη. Κάποιος μετακομίζει επίσης αυτή την εβδομάδα ή θα βρεθείτε σε ένα ταξίδι, τώρα διακοπές είναι, εντάξει, λογικό, για να συναντήσετε το άτομο που σας ενδιαφέρει. Παρελθόν 6 ξύφη, για το παρελθόν λοιπόν δείχνει ότι έχουμε μία επανασύνδεση με έναν ιδιαίτερο τρόπο, δηλαδή λίγο θα το πάτε σιγά σιγά, έχετε να πείτε αρκετά πράγματα μεταξύ σας, έχετε περάσει και ιδιοκατάθλιψη εδώ, πρέπει να θεραπεύσετε το μέσα σας, το έξω σας κτλ. Δείχνει θάλασσα, δείχνει είπαμε ταξίδια, το βλέπεις. Συνεχίζει λοιπόν από τον άσο των κυπέλων αυτό που έλεγα, πραγματικά δείχνει ότι έχετε ένα βάρος και οι δύο μέσα σας που πρέπει να βγει. Με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων δείχνει ότι θα σας γίνει μία πρόταση για εργασία, ένα καινούριο σχήμα που πρέπει να κάνετε, θα κάνετε μια συνεργασία, κάτι δικό σας ξεκινάτε, δεν υπογράφετε τίποτα μέχρι τις 29 Αυγούστου. Το φώναξα, το τσίριξα, να μην το ξαναπώ. Όχι, θα το ξαναπώ ακόμα μία, γιατί τα κάνετε μετά και μετά δεν μπορούμε να τα μαζέψουμε. Δεν υπογράφουμε τίποτα καινούριο, άντε να στο διορθώσω λίγο, μέχρι τις 29 Αυγούστου. Οκ. Και έχουμε την κάρτα του θανάτου που τόσο θυσιάστηκε αυτή η σχέση, που τώρα πια, γιατί είναι μια πανέμορφη κάρτα, πανέμορφη δεν είναι όταν τη βλέπεις, πανέμορφη είναι η ενέργειά της, βλέπεις ότι χωρίστηκε η ζωή στα δύο, φεύγουν τα σύννεφα, διαλύονται και ανοίγει η πύλη που είδαμε λίγο πριν στο Βασιλιά των Ράβδων, μια καινούρια πύλη μεταξύ σας, ένας καινούριος κύκλος, ενέργεια Σκορπιού. Αν είναι σύμβαση, ναι, το ξέρω ότι δεν γίνεται να δεν υπογράψουν, I know, αλλά η σύμβαση, αν έχει να κάνει με ανανέωση, είναι παλιά, δεν μας πειράζει.
Αν είναι καινούρια σύμβαση, μας πειράζει, δεν θα έχει τεράστια επιτυχία. Αυτό. Τώρα, άμα δεν μπορείς, αυτό θα βγαίνει. Αν είναι παλιά και είναι ανανέωσης, φυσικά και δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Λοιπόν, πάμε. Ανακτάτε τη δύναμή σας, λοιπόν, συνεργασίες. Εδώ ίσως ξεκινήσετε μια ιδέα με άλλα 2 άτομα για να δουλέψετε μεταξύ σας κάτι βούλα καινούριο, που το σκέφτεστε εσείς όμως από παλιότερα, ίσως και 3 χρόνια πίσω. Και επίσης λέει εδώ είναι σαν να ξυπνάτε από ένα λίθαργο και να αντιμετωπίζετε τώρα τα πάντα με διαφορετική ματιά. Θα δείτε λοιπόν μπροστά σας με τους 9 ράβους ότι χρειάζεται να δεν προστατεύσατε τον εαυτό σας στο παρελθόν από τους ανθρώπους γύρω σας και ήρθε η ώρα να το κάνετε αυτό. Δηλαδή ξυπνάτε και βλέπετε ποιοι είναι οι εχθροί, τους βλέπετε μπροστά σας. Εδώ δες από το παράθυρο που μπαίνει ενέργεια, αυτό γίνεται για το καλό σου. Στο πρώτο άνοιγμα είχε βγει η Πανσέλινος, που σημαίνει ότι θα έχουμε αυτές τις αποκαλύψεις, ποιος είναι ποιος και τι. Λοιπόν, για πάμε τι άλλο. 3 κύπελα. Μια γιορτή θα πάτε σε μια γιορτή, χαρά, κάπου θα βγείτε έξω, θα διασκεδάσετε αυτή την εβδομάδα και πάρα πολύ καλά θα κάνετε. Με την κάρτα του τροχού αρχίζουν τα πράγματα και γυρίζουν, θα αρχίσουν αυτή την εβδομάδα να γυρίζουν προς το καλύτερο για σας. Και ειδικά κάποιοι που θα φύγετε για διακοπές και ευτυχώς από όσο γνωρίζω είναι ο μήνας των διακοπών, μακάρι να μπορείτε να πάτε όλοι με παιδιά, να πάτε και να περάσετε και τέλεια. Δείχνει λοιπόν ότι είναι σαν να είναι μια εβδομάδα που θα αναθεωρήσετε, όπως είπαμε από την αρχή, πράγματα τα οποία θα σας αλλάξουν στην κυριολεξία τη ζωή και στα ερωτικά, μια χαρά, μια γιορτή, αναγγελία ραβών εγκυμοσύνης γάμου, αναγγελία κάποιου χαρμόσυνου γεγονότος ενός παιδιού σας ή παιδιών σας, εντάξει, και αλλάζουν τα πράγματα με δεύτερες ευκαιρίες γενικότερα και στα επαγγελματικά και στα ερωτικά. Είναι μοναδική η ευκαιρία που θα σας δοθεί και στους 2 τομείς, αρκεί να είσαι, λέει, θαραλέα και αισιόδοξη. Τώρα, λέει, είναι ο καιρός, είναι μια πολύ κατάλληλη στιγμή για να κάνεις κάτι για το οποίο σε ενδιαφέρει. Πάμε στα 3 πεντάκτηνα εδώ, στα επαγγελματικά. Δηλαδή, εάν έχεις μια παλιότερη σκέψη, ξανατονίζω, και έψαχνες συνεργάτες, θα τους βρεις αυτό το χρονικό διάστημα. Μπορεί, ρε παιδί μου, εσύ, ας πω ένα παράδειγμα τώρα, ότι είχες φτιάξει μία κρέμα, ας πούμε, αυτό μου έρχεται τώρα, και να έψαχνες πελάτες. Θα τους βρεις και θα βρεις και υποστήριξη πάνω σε αυτό. Να την Πανσέλινος, γιατί τόσο λέω, δεν πρέπει να πω τίποτα για το Τζόκερ, εσύ. Τι να πω, γιατί δεν μπορώ να βρω τα νούμερα του Τζόκερ, θα σκάσω. Έχουμε μία νέα σελήνη που θα ολοκληρωθεί σε Πανσέλινο. Είπαμε ότι θα γίνουν αποκαλύψεις που σε φάση λιονταριού έχει να κάνει και με τη δύναμη. Μέσα από τις αποκαλύψεις που θα γίνουν, εσύ θα δυναμώσεις. Δηλαδή θα μπουν τα πράγματα σε μία σειρά. Και εσύ βλέπεις την αρκούδα από πάνω, θα ξυπνήσεις και θα δυναμώσεις. Οπότε κάτι θα αποκαλυφθεί που εσένα σε εξυπηρετεί. Τι θα αποκαλυφθεί, είπαμε, ποιοι είναι τα ποντίκια. Μην το ξεχνάς, όλο το άνοιγμα σήμερα για τα ποντίκια μιλούσε. Δεύτερος άσος, απίστευτη ροή αυθονίας στα επαγγελματικά και απίστευτη ροή στο ότι όταν αρχίσει να φανερώνεται ο ένας ο εχθρός θα εμφανίζεται ο ένας πίσω από τον άλλον. Και εδώ εχθρούς έχουμε και στα επαγγελματικά μας ή και μέσα στο ίδιο μας το σπίτι. Με τον άσο των πεντάκτηνων εδώ, είναι μια κάρτα που έχει πύλη επάνω της αυτή η κάρτα. Είναι γάμος, είναι πρόταση γάμου. Είναι κάποιος θα πάρει ένα μετάλλιο, έχουμε και Ολυμπιακούς αγώνες, θα πεις τι είναι αυτό. Εντάξει. Δεν ξέρω αν είναι κάποιος δικό σου που θα πάρει κάποιο μετάλλιο. Κάποιο μετάλλιο μπορεί να πάρεις εσύ σαν να είναι η εκτίμηση προς το πρόσωπό σου στα επαγγελματικά, είτε με αύξηση είτε με άνοδο σε μια θέση.
χαίρεσαι στο σπίτι σου, επιτυχία, ευτυχία, ευθονία, 4 ράβη, Παναγία μου. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Τόσα πολλά πράγματα που θα γιορτάζεις αυτή την εβδομάδα, ρε παιδιά. Τι γίνεται, η μία χαρά πίσω από την άλλη, φτου, μέσα σε αυτό το δύσκολο μήνα. Πραγματικά, τι είναι αυτό. Πολύ καλή ενέργεια μέσα στο σπίτι σου. Και ένα θέμα υγείας, αν είχε τεθεί, εδώ δείχνει μια θεραπεία, να ακούσετε ένα καλό νέο. Χρήματα που θα πάρετε από παλιότερη ενέργεια, από τη δουλειά σας παράδειγμα, επειδή το καλοκαίρι, τον Αύγουστο, δεν ξέρω τι μαζεύουν ρε παιδί μου, να έχετε φυτέψει κάτι στη γη σας και τώρα να πάρετε το αποτέλεσμα και να φέρει πλούτο, φρούτα, φυτεύετε, δεν ξέρω με τι ασχολείστε. Πάντως τα 4 πεντάκτηνα είναι μία κάρτα που η ράβδη είχα πει πρώτα, φαντάσου, πάλι λάθος, αλλά τα 4 πεντάκτηνα είναι. Τα 4 πεντάκτηνα και αυτά βγήκανε στο πρώτο άνοιγμα, που δείχνει ότι έρχεται μία σταθερότητα στα επαγγελματικά σου για σένα που δουλεύεις μέσα από το σπίτι, που ασχολείσαι με λογιστική, ταμείο, τράπεζα, γη, αγορά, μία πώληση αγορά σπιτιού, πώληση αγορά σπιτιού, κάτι θα εκμεταλλευτείς, που έχετε δικά σας σπίτια που νοικιάζετε, ακόμη και εσείς που έχετε τουριστικά και μέχρι τώρα μπορεί να μην πήγε καλά και λίγο να ζοριστήκατε, βλέπουμε ότι ίσως γίνει κάτι εδώ πέρα και λίγο αλλάξουν τα πράγματα προς το καλύτερο, μακάριο. Βασίλισσα Ξυφών, μία γυναίκα με διαζύγιο εδώ μπορεί να είσαι επίσης, όχι να πάρεις με αυτόν τον άλλο, να έχεις διαζύγιο στην πλάτη σου, που τώρα όμως έχεις λογικευτεί και λίγο, δηλαδή σε βλέπω αυτή την εβδομάδα ότι θα σκέφτεσαι πιο πολύ με λογική, τη λογική σου θα αναπτύξεις και θα είσαι έτοιμη να παλέψεις για ό,τι σου έρχεται για να αλλάξεις τα πράγματα. Με τον αυτοκράτορα έχουμε δεύτερη ευκαιρία με έναν αυτοκράτορα που σημαίνει ένα άτομο με υψηλή θέση εργασίας, υψηλή θέση να έχει μια θέση πολιτική ψηλή, ένα άτομο που έχει φήμη κτλ. Που μπορεί να χρειάστηκε εσύ να πάρεις διαζύγιο για να είσαι μαζί του, επίσης, να είχατε και τέτοια θέματα. Επίσης, εδώ επανασύνδεση μπορεί να έχετε με κάποιον παντρεμένο. Τζιζ, εδώ, προσέξτε. Δεν μπλέκουμε σε τέτοια παιδιά, προσέξτε, γιατί εσείς θα πληγωθείτε στο τέλος. Τέλος πάντων, ευκαιρίες λοιπόν έχουμε σε ένα ζευγάρι που είναι λίγο... Δεν ταιριάζει και πολύ, ο ένας θα φυσάει και ο άλλος θα παθιάζεται, αλλά δείχνει όμως ότι είναι να τα βρείτε. Εδώ τώρα χρειάζεται, λέει το κορίτσι, να μην χρησιμοποιήσει σκληρή γλώσσα, αλλά να δει τα πράγματα με έναν έξυπνο τρόπο και να τα δουλέψει λίγο με μία εξυπνάδα, να μην βάλει το συναίσθημα «Αχ βρε αγάπη μου, που είσαι χαμένος τόσα χρόνια», αλλά του τύπου εγώ εδώ ήμουνα και είμαι, αλλά όχι θέλω αυτό και αυτό. Κατάλαβες τώρα, κάτι ενδιάμεσο από αυτό που λέω. Δηλαδή να πεις τα θέλω σου χωρίς να γίνεις ψυχρός ή ψυχρή. Εδώ λοιπόν πάλι βγαίνει η κάρτα της δικαίωσης και της κρίσης, που είναι ότι θα ακούσεις μια πάρα πολύ όμορφη μελωδία και αυτή η μελωδία έχει να κάνει με τις αποκαλύψεις, θα ακούσεις πολύ όμορφα πράγματα. Με τον τρίτο άσο, τι γίνεται ρε παιδιά, με τον τρίτο άσο που είναι ο άσος του Αρχαγγέλου, εδώ δείχνει ότι οι μάχες που έχετε δώσει απέναντι στους εχθρούς σας, βλέπεις εδώ, είναι 2 κάρτες που έχουν να κάνουν με τον Αρχάγγελο και σου λένε περάσατε μια πάρα πολύ σοβαρή κρίση και ήρθε, ανατρίχιασα στην κυριολεξία τώρα, ήρθε η ώρα να πάρετε απέναντι στα διαβολάκια, στα εμπόδια, στα ό,τι έχει γίνει κρυφό, ακόμη και εσείς που ασχολείστε με ξόρκια και αυτά, να γυρίσει ο άνθρωπος και να είναι πεντακάθαρος. Δείχνει ο Αρχάγγελος εδώ ότι θα γίνουν επικοινωνίες 2 άσοι στη σειρά, με σταθερότητα, ξεκαθαρίσματα. Τι είναι αυτό? Γι' αυτό σου λέω μία κάρτα καλύτερη από την άλλη. 10 κύπελα, ολοκλήρωση, γάμος, ευτυχία, ευθονία μέσα στο σπίτι σου. Βλέπεις 3 κύπελα το ίδιο, 4 πεντάκτηνα το ίδιο, 10 κύπελα και στην αγάπη και στα οικονομικά. Ενώ σου λέω περίμενα να είναι
μια εβδομάδα δύσκολη. Μπορεί να ξεκινήσει με μια δυσκολία, με έναν βαθμό δυσκολίας, αλλά προς το τέλος θα βρεθούν οι λύσεις. Θα βρεθούν λύσεις και βγήκε αυτή η κάρτα, απίστευτο, βλέπεις τι γίνεται τώρα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Βρίσκεις λύσεις λοιπόν για το μακροπρόθεσμο μέλλον σου. Ήρθε η ώρα λοιπόν για να αρχίσεις να σκέφτεσαι μακροπρόθεσμα με τις παλιές σου επιλογές, σύμφωνα με τις παλιές επιλογές που είχες, δηλαδή με αυτό το άτομο που θα γίνει επανασύνδεση, τα έχετε συζητήσει στο παρελθόν αυτά, δεν τα συζητάτε πρώτη φορά, γι' αυτό δεν είναι κακό λόγω της αναδρομής, τα έχετε συζητήσει και θα κάνετε, λέει, μία προσπάθεια για να ανοίξετε ένα καινούριο σπίτι μαζί. Καταπληκτικά. Και ο ακόλουθος το ράδον τι κάνει? Έρχεται πίσω, είπαμε, να ολοκληρώσει κάτι που έμεινε στη μέση και έχω και τον τέταρτο άσο, έτσι δεν είναι? Εδώ που είχε βγει στην αρχή, 4 άσους μου έβγαλε, αν είναι δυνατόν. Οι επικοινωνίες της αγάπης, όλα πάρα πολύ σύντομα, γιατί βγήκαν όλοι οι άσοι. Είναι μια καταπληκτική ενέργεια, είχε καιρό να μου βγάλει τέτοια ενέργεια τόσο έντονη και τόσο δυνατή. Μία εβδομάδα που για πάρα πολλούς εύχομαι σε όλους μας να υποθούν οι αλήθειες, να βρεθούν οι λύσεις, να δικαιωθούμε όπου είναι να δικαιωθούμε και να ολοκληρωθεί κάτι που έμεινε στη μέση, όποια θέματα και να ήταν αυτά. Και ευτυχώς μιλάει και για τα παιδιά, πολύ καλή ενέργεια. Στη δουλειά εκεί θα φανερωθούν τα άτομα που πρέπει να πάρουν το δρόμο τους και εγώ θα σε ευχαριστήσω και για σήμερα που ήσουν παρεούλα. Σε καληνυχτίζω, σου εύχομαι μια υπέροχη εβδομάδα, την καλύτερη εβδομάδα της ζωής σου εύχομαι, ας πηγαίνουν όλα τα αστρολογικά να είναι ανάποδα, εμείς εδώ με την καλή μας ενέργεια και σκέψη θα το γυρίσουμε, θα το κάνουμε θετικό. Δεν βγάζω κάρτα εβδομάδας γιατί έχω βγάλει 4 άσους, δεν γίνεται να βγάλω κάρτα εβδομάδας, γιατί είναι το άνοιγμα της εβδομάδας. Έχει βγάλει 4 άσους, δεν υπάρχουν καλύτερα χαρτιά, είναι σαν να αμφισβητώ αυτό που βγήκε και εγώ σε αυτό το άνοιγμα δεν θέλω να αμφισβητήσω τίποτα. Αν θα βγάλω σαν συμβουλή κάτι, είναι αυτό που είπα λίγο πριν, ότι να δεις με μία λογική διαφορετική τα πράγματα και να δεις, να ανοίξεις το μυαλό σου και να καταλάβεις από τι μπορεί να έγινε κάτι. Να ψάξεις λίγο τη ρίζα του κακού που λένε και να δικαιολογήσεις τον άνθρωπό σου και να αφήσετε τους εγωισμούς, να τα βάλετε κάτω. Λοιπόν, 4 άσοι, 11 και 11 ακριβώς. Ακριβώς. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Επόπτες, κορίτσια, αγόρια, σας ευχαριστώ θερμά. Έναν παιδιά που είστε στην παρέα μας, σας ευχαριστώ και για τις εγγραφές και για όλα, για τη στήριξη και για όλα αυτά. Το νιάξιμο εγώ έχετε για μένα, γιατί το έχω και εγώ και το καταλαβαίνετε, γι' αυτό είναι αμοιβαίο. Σας καληνυχτίζω, υπέροχη εβδομάδα, πάμε παρακάτω, προχωράμε, ό,τι και να γίνεται, εμείς δεν μένουμε στάσιμοι, προχωράμε. Και για τα like σας ευχαριστώ, για όλα. Να είστε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας.